Φίλες και φίλοι, γεια σας. Μία ταινία και μία ευρωπαϊκή ημέρα μας δίνουν την αφορμή για μία συζήτηση, αν μη τι άλλο, επιβεβλημένη. Ημέρα καταπολέμησης της εμπορίας ανθρώπων. Ημέρα επαγρύπνησης, ευθύνης για όλους. Ενημέρωσης τουλάχιστον. Η εμπορία ανθρώπων, η σύγχρονη δουλεία είναι δίπλα μας. Είτε τη βλέπουμε είτε όχι, είτε την ξέρουμε τι είναι ακριβώς είτε όχι, είτε την καταναλώνουμε. Δεν θα πω είτε όχι, γιατί είναι πολύ πιθανό να την καταναλώνουμε όλοι. Τη συζήτησή μας θα ακολουθήσει η ταινία που μας δίνει τη δεύτερη μεγάλη αφορμή για αυτή τη συνάντηση. Μια συνάντηση με ανθρώπους που ξέρουν, ζουν από κοντά την υπόθεση της εμπορίας ανθρώπων και προσπαθούν να κάνουν κάτι. Ο πιο κοντινός μου καλεσμένος, γεωγραφικά τουλάχιστον, χωροταξικά, είναι ο κύριος Τζανέτος Αντίπας. Είναι ο πρόεδρος μιας σημαντικής ΜΚΟ με έντονη δράση σε όλο τον ανθρωπιστικό χώρο της ΜΚΟ Πράξης. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Δίπλα σας ο κύριος Ηρακλής Μοσκόφ, ο εθνικός συντονιστής για την καταπολέμηση της εμπορίας ανθρώπων. Εσείς εδρεύετε στο Υπουργείο Εξωτερικών, αλλά έχετε έναν πιο εθνικό, θα λέγαμε, συντονιστικό ρόλο. Ναι, βεβαίως. Και λογοδοτούμε σε ένα ευρωπαϊκό πλαίσιο. Υπάρχει ένα δίκτυο ευρωπαϊκό 28 εθνικών συντονιστών υπό την καθοδήγηση της Επιτροπής. Η κυρία Ρουμπάνη έχει και εκείνη την Ευρώπη στον τίτλο της οργάνωσής της. Είστε η πρόεδρος του δικτύου των Ελληνικού Δικτύου Γυναικών Ευρώπης, και η δουλειά η δικιά μας ξεκίνησε από το ευρωπαϊκό επίπεδο και επικεντρώθηκε μετά στο τι γίνεται στην Ελλάδα. Αυτό κάτι λέει, νομίζω, για το πώς εξελίχθηκε η υπόθεση. Προσπαθούσαμε κάποτε να φτιάξουμε αυτά τα προγράμματα που τουλάχιστον δίνανε κάποια σημασία στο πρόβλημα, όπως τα προγράμματα STOP, τα προγράμματα Δάφνη. Και κατόπιν για μένα ήταν πολύ σημαντικό η δουλειά που θα γινόταν στην Ελλάδα. Και επικεντρωθήκαμε εδώ στο τι γίνεται με ό,τι έχουμε κάνει μέχρι τώρα, με γραμμή ΣΟΣ, με ξενώνα, με εθελοντική δουλειά. Πολύ. Αυτά εισαγωγικά και μόνο γιατί έχετε πάρα πολύ σημαντικά πράγματα να εισφέρετε σε αυτή τη συζήτηση, όπως και οι λοιποί συνομιλητές μας. Ο κύριος Δημήτρης Αναγνωστόπουλος είναι ο σκηνοθέτης της ταινίας Ζωές για πούλημα, της ταινίας που μας δίνει την αφορμή για αυτή τη συνάντηση. Χαίρομαι που είμαι μαζί σας και ευχαριστώ που μου κάνετε αυτή την τιμή να συμπεριλάβετε την ταινία μου σε αυτή τη σημαντική ημέρα. Και δίπλα σας μια εξίσου σημαντική, δεν είναι τελευταία για κάποιο άλλο λόγο, μια νέα γυναίκα, μια γυναίκα που προσφέρει πάρα πολλά, βάζοντας τη ζωή της σε κίνδυνο. Πολύ απλά θα το πω έτσι. Η κυρία Εμιλία Παρτσανάκη, είστε υπαστηνόμος Α. Γεια σας. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Υπηρετώ στο τμήμα καταπολέμησης εμπορίας ανθρώπων στη Διεύθυνση Ασφάλειας Αττικής. Λοιπόν, λέω να αρχίσουμε με το σκηνοθέτη, δεδομένου ότι μας δίνει την αφορμή για τη συζήτηση. Τι σας κινητοποίησε να κάνετε αυτή την ταινία, πολύ απλά? Η ιστορία ξεκινάει το 2009 περίπου. Τότε το Ίδρυμα Μεταναστευτικής Πολιτικής ήθελε να κάνει μια καμπάνια ενημερωτική για το θέμα της εμπορίας ανθρώπων και μου πρότειναν να σκηνοθετήσω εγώ ένα ντοκιμαντέρ. Περισσότερο θα ήταν ένα ενημερωτικό, θα έλεγα ένα ενημερωτικό βίντεο, το οποίο προοριζόταν για τα κανάλια σε μικρά επεισόδια των 3-4 λεπτών. Αυτό ακριβώς έκανα και εγώ. Ήταν πρώτη μου ενασχόληση με αυτό το θέμα. Μέχρι τότε δεν είχα ασχοληθεί με ένα παρόμοιο θέμα. Ήταν κάτι σαν αποκάλυψη για μένα. Πραγματικά έγιναν τα γυρίσματα, μιλήσαμε με θύματα. Οπότε πώς προέκυψε η δίωρη πλέον ταινία, αυτό το ντοκιμαντέρ? Όταν έγιναν οι προβολές σε ένα ιδιωτικό κανάλι, στο Δελτίο Ειδήσεων των 8, το οποίο θεωρώ ότι ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Και τελείωσε αυτή η ιστορία και μετά ξεκίνησε ο δικός μου Γολγοθάς, ας πούμε, γιατί ήταν ένα θέμα το οποίο με βασάνιζε από τη στιγμή που είδα τι ακριβώς συμβαίνει. Και ξεκίνησα μια σειρά από γυρίσματα μόνος μου, κατά διαστήματα, όπου φτάνω το 2013, βλέπουν την ταινία μου στην Αμερικάνικη Πρεσβεία των Αθηνών και ο τότε πρέσβης, ο κύριος Ντάνιελ Σμιθ, με βοήθησε ειλικρινά και οι άνθρωποι της πρεσβείας να συνεχίσω και να τελειώσω αυτό το project, το οποίο τέλειωσε πριν λίγους μήνες. Πιστεύετε ότι έχετε ένα ανθρώπινο χρέος, ας το πούμε?
Από ένα σημείο και μετά, ναι. Δεν μπορούσα να φανταστώ αυτό το δύσκολο και σκοτεινό δρόμο που θα έμπαινα όταν είχα ξεκινήσει αυτή την προσπάθεια, ας πούμε. Αλλά γνωρίζοντας ανθρώπους που είναι πίσω τελικά από όλη αυτή την ιστορία, την εμπορία ανθρώπων, και ιδιαίτερα το θέμα που ασχολήθηκα εγώ έχει να κάνει με το sex trafficking. Είναι ένας μεγάλος άξονας. Πολύ μεγάλος άξονας. Η καταναγκαστική εκπόρνευση. Ναι. Και μιλώντας με θύματα που είναι, θα έλεγα, από τις πιο βασανισμένες ψυχές που έχω γνωρίσει στη ζωή μου, γνωρίζοντας τους αστυνομικούς που για μένα ήταν μία άλλη αποκάλυψη, η αυταπάρνηση με την οποία κάνουν τη δουλειά τους, γιατί αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν ούτε ώρες, η προσωπική του ζωή είναι συνυφασμένη με τις ζωές των θυμάτων, να το πω έτσι απλά, και ακόμα και τους ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται στους ξενώνες, στα καταφύγια που πάνε τα θύματα, οι άνθρωποι των ΜΚΟ, που ενώ είναι απλοί άνθρωποι σαν εμάς, με παιδιά τα οποία πάνε φροντιστήρια ή που πάνε σχολείο και πρέπει να τα διαβάσουν, παράλληλα έχουν μια δεύτερη ζωή, στην κυριολεξία μια δεύτερη ζωή, αυτό τουλάχιστον είδα εγώ, που έχει να κάνει με τα θύματα της εμπορίας ανθρώπων, και που εγώ προσωπικά δεν θα μπορούσα ποτέ στη ζωή μου να κάνω. Δεν μπορώ να φανταστώ τον εαυτό μου να κάνει αυτό που κάνουν αυτοί οι άνθρωποι. Η τέχνη δίνει συχνά την ευκαιρία για τη μελέτη της ανθρώπινης φύσης, και εσείς είδατε από κοντά το απόλυτο κακό, αλλά και το απόλυτο καλό ή το πολύ καλό. Ναι, είναι αλήθεια αυτό που μου λέτε. Και βεβαίως είναι μια τρίτη κατηγορία των θυμάτων. Εκεί είναι δεν ξέρω αυτούς τους ανθρώπους πώς θα μπορούσαμε να τους χαρακτηρίσουμε. Πολύ τυχερούς. Τις 4 γυναίκες με τις οποίες συνομιλήσετε θα τις έλεγα απλώς πολύ τυχερές, γιατί σπάνια καταφέρνουν να ξεφύγουν από αυτά τα δίκτυα. Οπότε πολύ τυχερές, και νομίζω και τουλάχιστον μία από αυτές εκφράζει και εκείνη τη χαρά της για την τύχη να μπορέσει να μιλήσει και να ακουστεί το μήνυμά της μέσω της δικής σας δημιουργίας. Είναι η μεγαλοσύνη της ανθρώπινης δύναμης, ξέρετε. Αυτό βγαίνει μέσα από αυτή την ιστορία, και όταν σκεφτόμουν πώς να επικοινωνήσω αυτή τη δουλειά με τον κόσμο, ήταν πάρα πολύ δύσκολο, γιατί δεν έχουμε, στην Ελλάδα τουλάχιστον, δεν έχουμε την εμπειρία αυτών των γυρισμάτων, γιατί είναι δύσκολα και επικίνδυνα γυρίσματα. Αυτό θα σας ρωτούσα. Ποιες ήταν οι μεγαλύτερες δυσκολίες? Βεβαίως, όταν έχεις να κάνεις με το οργανωμένο έγκλημα, μπορείς να υποψιαστείς, αλλά εσείς που το ζήσατε. Είχα τη βοήθεια της ελληνικής αστυνομίας και των ανθρώπων που σας προανέφερα, της κυρίας Ρουμπάνη, ανθρώπους σαν τον κύριο Μοσκόφ, άλλους στις ΜΚΟ. Έπρεπε να αποφασίσω όμως πού απευθύνεται αυτή η ταινία. Δεν ήθελα να κάνω κάτι σαν ρεπορτάζ. Δεν ήθελα να είναι κάτι στα μέτρα του CNN ή του εκπομπών σαν το Vice. Ήθελα να είναι ενημερωτικό. Ήθελα να μπορεί να το δει και ένα μικρό παιδί των 10 ετών, και ακόμα και σε αυτήν την ηλικία να αναρωτηθεί για κάποια πράγματα που θα στιγματίσουν τη ζωή του αργότερα, που θα το βοηθήσουν να αποκτήσει κάποιες αξίες, ηθικές αξίες, που θεωρώ ότι αρχίζουν και γίνονται σπάνιες. Καιρό τώρα. Θα έλεγα εγώ, καιρό τώρα είναι σπάνιες, και πάντα ήταν ανεπαρκεία. Όσο διαβάζουμε και τη λογοτεχνία από αρχαιοτά των χρόνων, πάντα είναι σε ανεπάρκεια το καλό. Αλλά... Η άλλη μου έννοια, η μεγάλη έννοια είχε να κάνει με τα θύματα, γιατί ξέρετε, είναι δύσκολο να σου ανοιχτούν, και ειδικά όταν έχουν μια κάμερα απέναντί τους. Εδώ εμείς πολλές φορές είναι δύσκολο να μιλήσουμε για απλά πράγματα με μια κάμερα, πόσο μάλλον ένα θύμα το οποίο έχει περάσει μια απίστευτη κόλαση, η οποία ειλικρινά δεν περιγράφεται. Πολλές φορές περίμενα ώρα ή ώρες να μου μιλήσουν. Μπορεί να έλεγαν μια πρόταση και μετά να σιωπούσαν για περισσότερο από μισή ώρα μέσα σε αναφιλητά, χωρίς να μπορούν να τελειώσουν τις προτάσεις τους, γιατί η ανάμνηση του γεγονότος ή των γεγονότων που έζησαν είναι τόσο συγκλονιστική, και από τη δικιά μου την πλευρά πάλι αναρωτιόμουν αν θα έπρεπε να τους το ξαναθυμίσω εγώ για χάρη μιας τέτοιας ταινίας, ας πούμε. Αυτό ήταν ο ρόλος μου, βέβαια. Ήταν αναγκαίο κακό. Όταν ζητάς μια μαρτυρία, αναγκαστικά. Και... κάπως
την υποχρέωση που έχει ένας ψυχολόγος, ένας ψυχαναλυτής. Ναι, εκείνη τη στιγμή τα κάνεις όλα αυτά. Όπως θα δείτε και αργότερα στη διάρκεια της προβολής, οι μαρτυρίες τους πολλές φορές είναι με παύσεις, τις οποίες δεν έχω επέμβει εγώ στο μοντάζ, ας πούμε. Ο λόγος που το έχω κάνει είναι για να φανεί τι ζουν αυτοί οι άνθρωποι, ακόμα και όταν θυμούνται πάλι. Η άλλη δυσκολία βέβαια ήταν στα γυρίσματα. Πολλές φορές ήμουν στριμωγμένος στο πίσω κάθισμα ενός περιπολικού, άλλοτε με τον οπερατέρ μου, άλλοτε μόνος μου. Είμαστε με τους αστυνομικούς πάρα πολλές ώρες κάθε βράδυ, όχι πάντοτε κάνοντας λήψεις, γιατί πολλές φορές δεν σου συμβαίνει να συναντήσεις κάτι. Παρ' όλα αυτά όμως ζήσαμε σαν τους αστυνομικούς, μαζί τους, από τις 2-2.30 το πρωί μέχρι τις 4.30-5, πάρα πολλά βράδια. Γι' αυτό σας λέω ότι η εκτίμησή μου είναι πάρα πολύ ψηλά σε αυτούς τους ανθρώπους, γιατί έχουν αφιερώσει τη ζωή τους σε ένα σκοπό που εμείς οι υπόλοιποι δεν τον αντιλαμβανόμαστε πάντα και βγάζουμε πολύ εύκολα συμπεράσματα. Το αντιλαμβανόμαστε όταν λείπει αυτή η προστασία και αυτή η φροντίδα, τότε αντιλαμβανόμαστε τι κάνουν αυτοί οι άνθρωποι. Για να γυρίσουμε στο ενημερωτικό κομμάτι που για σας ήταν μια κύρια φροντίδα, κύριε Μοσκόφ, πόσο άγνωστο είναι το τράφικινγκ? Θα δούμε στα πρώτα λεπτά του ντοκιμαντέρ του κυρίου Αναγνωστόπουλου ότι οι ερωτηθέντες και νέοι άνθρωποι και μεγαλύτεροι συνήθως αγνοούσαν. Ρωτήθηκαν εδώ σε κεντρικό δρόμο της Αθήνας. Πόσο άγνωστο είναι αυτό που είναι τόσο παρόν στη χώρα μας και που είναι κόμβος δυστυχώς η χώρα μας, και δεν είναι τυχαίο που είναι και κόμβος της παράνομης μετανάστευσης και παράλληλα της εμπορίας ανθρώπων? Αυτοί οι δρόμοι συναντιούνται, αυτά τα μονοπάτια. Συναντιούνται, όπως συναντιέται και ο δρόμος της πορνείας. Θα έλεγα ότι μία από τις μεγάλες προκλήσεις είναι να κάνουμε πιο ορατό αυτό το έγκλημα. Την εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο, να το πούμε και σε όλη τη διάσταση. Δεν έχει να κάνει μόνο με την εμπορία, όταν στοιχειοθετείται ποινικό αδίκημα. Έχει να κάνει με ευρύτερα θέματα κοινωνικά. Δυστυχώς τα αναγνωρισμένα θύματα είναι λίγα παγκοσμίως. Είναι περίπου, οι αντιστοιχίες είναι σαν τις ανθρωποκτονίες στην Ισλανδία ή στην Νορβηγία. Ο στόχος ο δικός μας είναι, έχοντας πλέον ένα πολύ άρτιο νομικό πλαίσιο, μια πολιτική βούληση πολύ ορατή από πλευράς και της Ευρωπαϊκής Ένωσης αλλά και των Ηνωμένων Εθνών, του Συμβουλίου της Ευρώπης. Δηλαδή πλέον είμαστε θωρακισμένοι νομικά. Υπάρχουν πολλές επαναστατικές καινοτομίες μέσα στους νόμους, οι οποίες αφορούν και στην ευαισθητοποίηση, αν θέλετε, και την κατάρτιση των συναρμόδιων φορέων, αλλά θα έλεγα πέρα από αυτό αφορά και σε όλους εμάς. Και εδώ η συμβολή της τέχνης, του πολιτισμού, των κοινωνικών δικτύων, των ΜΜΕ, των ανθρωπίνων δικαιωμάτων στα σχολεία είναι κομβικός. Γιατί όταν μιλάμε για ανθρώπους που πουλούνται γύρω μας, πουλούνται και εξαιτίας μας. Και υπάρχει μια ιδιότυπη ανοχή και ενοχή σε αυτό το θέμα. Δηλαδή, κάνουμε τα στραβά μάτια για πράγματα που συμβαίνουν δίπλα μας. Πιστεύετε ο κόσμος ξέρει? Το βλέπει και λέει άσε είναι επικίνδυνο, ας κάνω ότι δεν το είδα? Νομίζω υπάρχουν πολλές ψυχολογικές διαδικασίες εκεί πέρα, αλλά σίγουρα ο ρόλος της συζήτησης είναι μια μεγάλη πρόκληση, να περιορίσουμε τη ζήτηση. Εκεί υπάρχουν πολύ συγκεκριμένα πράγματα που μπορούμε να κάνουμε. Αναφέρεστε περισσότερο στην... Όχι, μιλάω και για την εργασιακή και για τη σεξουαλική. Ας πούμε, να βάλουμε στο τραπέζι και την εργασιακή εκμετάλλευση. Πλέον, μία από τις καινοτομίες σε νομοθετικό επίπεδο είναι ότι μπορούμε να χτυπήσουμε και τα νομικά πρόσωπα, όχι μόνο τα φυσικά πρόσωπα. Άρα, να χτυπήσουμε και τα λεφτά, το κέρδος, το συμφέρον. Γιατί το οργανωμένο έγκλημα, αντιλαμβάνεστε ότι είναι εκεί γιατί ακριβώς καλύπτει ανάγκες. Και στην προσπάθειά του να καλύψει ανάγκες, πολλές φορές από μια φάση βαρβαρότητας που βρισκόμασταν πριν πολλά χρόνια, τώρα είμαστε σε μια φάση διαχείρισης του φαινομένου, όπου προσπαθεί και δίνει προστασία στα ίδια τα θύματα, προσπαθεί να θολώσει το τοπίο, τους δίνει κάποια κίνητρα, ένα ρεπό, λίγα ευρώ, μια προοπτική απελευθέρωσης, και αυτό δημιουργεί ένα πάρα πολύ δύσκολο. Αυτό λέτε ότι απευθύνεται στους εργαζόμενους, στους που είναι δούλοι. Εδώ θα έβαλα και το σεξουαλικό και το εργασιακό, θα το έβαζα μαζί εδώ. Και στους δύο αυτούς τομείς. Ναι, και όλο το στίχημα είναι σε όλους τους ανθρώπους που έρχονται σε επαφή με πιθανολογούμενα θύματα, είτε αφορά στη δίωξη, είτε αφορά στην αρρωγή, είτε σε όλα τα επίπεδα, το πώς ακριβώς θα ενθαρρύνεις αυτούς τους ανθρώπους και το πώς θα ευαισθητοποιήσεις τον κόσμο αλλά και τους συναρμόδιους φορείς, ώστε να είναι πιο έτοιμοι να βοηθήσουν.
Δηλαδή να καταγγείλουν κάτι, να βοηθήσουν τους ανθρώπους. Οι ίδιοι ύστερα, όταν μιλάμε για αστυνομικούς, μιλάμε για το δικόγραφο, μετά για τον εισαγγελέα, για όλη αυτή την αλυσίδα. Γι' αυτό και εμείς θέλουμε να κάνουμε ένα σαν οδικό χάρτη. Είναι μέσα στα παραδοτέα του νόμου μας, είναι να φτιάξουμε ένα εθνικό σύστημα αναφοράς, ένα μπούσουλα για το τι ακριβώς κάνει ο καθένας μας. Είναι σχέδια τα οποία τα δρομολογούμε μέσα από ευρωπαϊκά ταμεία, με τη μεγάλη συνδρομή βεβαίως μη κυβερνητικών οργανώσεων, του Διεθνούς Οργανισμού Μετανάστευσης, όλων των εταίρων μας. Θα έλεγα σε αυτό είμαστε πάρα πολύ ικανοποιημένοι, ότι υπάρχει μεγάλη βούληση από τους συνεργάτες μας. Και νομίζω ότι σίγουρα πρόκειται για ένα πάρα πολύ δύσκολο θέμα, δεν θα τελειώσει. Και πολυεπίπεδο και πολυδέδαλο. Αλλά νομίζω ότι υπάρχουν προϋποθέσεις πλέον και νομίζω ότι και αυτές οι μέρες, η Πανευρωπαϊκή ημέρα και η Παγκόσμια μέρα, υπάρχει και Παγκόσμια μέρα, δίνουν αφορμές. Εμείς κάνουμε ό,τι μπορούμε, αλλά όπως σας είπα θέλει συστράτευση. Ανθρώπινα δικαιώματα στα σχολεία, ας πούμε. Εταιρική κοινωνική ευθύνη, ιδιωτικός τομέας, τεράστιο ζήτημα. Αλυσίδες προμηθευτών πιστοποιημένες, οι οποίες δεν εκμεταλλεύονται ανθρώπους. Εδώ μιλάτε για το θέμα της δουλείας περισσότερο. Ναι, τα βάζω μαζί, αλλά. Όπου αφορά και στη διατροφή κυρίως. Εκεί το έγκλημα αφορά στη διατροφή. Ναι, κοιτάξτε, ναι. Αλλά σε ένα παγκοσμιοποιημένο κόσμο, ας πούμε, έρχονται ψαρικά από την Ταϊλάνδη, όπου τα δίκτυα δουλείας κοντινών χωρών στην Ταϊλάνδη είναι η ένδυση, βεβαίως. Η ένδυση είναι τεράστιο θέμα. Δηλαδή μας ενδιαφέρει και η καταναλωτική συνείδηση. Γι' αυτό είπα ότι αν καταναλώνουμε, δεν είπα ή όχι. Είναι βέβαιο ότι κάπου όλα αυτά τα φθηνά προϊόντα με κάποιου το αίμα, με κάποιου τη ζωή έχουν πληρωθεί για να έρθουν πιο φθηνά σε εμάς. Είναι πολύ δύσκολο να το ξέρεις και να το συνεχίζεις, η αλήθεια είναι, αλλά όλοι ψάχνουμε το φτηνό. Λοιπόν, είναι μια σκέψη για όλους αυτό, πραγματικά για όλους. Γιατί ό,τι και αν είμαστε όλοι καταναλωτές, έτσι δεν είναι? Θα ήθελα να περάσω σε εσάς, κυρία Παρτσανάκη, γιατί ωραίο το οργανωτικό, αλλά εσείς ζείτε το πραγματικό. Ναι. Μιλήστε μας πολύ πρακτικά για τις μορφές της εμπορίας ανθρώπων που συναντά ένας αστυνομικός, λοιπόν, του δικού σας θύματος βεβαίως. Ναι. Κυρίως, αν και βρίσκεται παντού και έχει πολλές μορφές η εμπορία ανθρώπων. Ναι. Η εμπορία ανθρώπων αφορά κατά κύριο λόγο την εργασιακή εκμετάλλευση και την εμπορία οργάνων, ανθρωπίνων οργάνων. Εκεί υπάγεται, δηλαδή στον ορισμό βάσει του ποινικού κώδικα, υπάγεται και η εργασιακή εκμετάλλευση. Η σεξουαλική εκμετάλλευση υπάγεται σε ένα άλλο άρθρο του ποινικού κώδικα, στη σωματεμπορία. Στην Ελλάδα, κατά κύριο λόγο, συναντούμε την εργασιακή εκμετάλλευση με τη μορφή της επετείας, αλλά και με τη συγκομιδή φρούτων, γνωρίζετε, κάτω στο Άργος, με τις υποθέσεις ειδικά των τελευταίων χρόνων. Και τη σεξουαλική εκμετάλλευση, όπως όλοι γνωρίζουμε, σε όλους τους οίκους ανοχής της Αθήνας και όλης της Ελλάδας. Δυστυχώς, τόσο η Ευρώπη όσο και η Αμερικανική Ήπειρος είναι επίκεντρο εμπορίας ανθρώπων σε αυτό το κομμάτι, ας πούμε. Και αυτό που είπατε πριν, ότι η Ελλάδα είναι και κόμβος. Έρχονται άτομα από γειτονικές χώρες. Παραμένει στην Ελλάδα για κάποιο καιρό. Ναι. Δηλαδή είναι χώρα προορισμού, όχι προέλευση η Ελλάδα, μέχρι στιγμής τουλάχιστον. Και προορισμού, αλλά είμαστε και διέλευσης. Και διέλευση. Αλλά κατά πολύ και προορισμού. Έτσι. Υπάρχει ένα σημείο το οποίο πρέπει να το αναδείξουμε όσο αφορά τη ζήτηση. Όποτε παρουσιάζονται ταινίες για το τράφικινγκ ή ντοκιμαντέρ ή ακόμα και γραμμές σως που εμφανίζονται, το περιβάλλει μια γκλαμουριά. Λέω τη λέξη γκλαμουριά γιατί αυτή με εκφράζει. Ναι, γιατί είναι αγοραίο όλο αυτό, καλά κάνετε. Ναι, εμπιστευτήκαμε τον συγκεκριμένο σκηνοθέτη, είναι γιατί είδαμε ότι είχε μια εσωτερική ματιά. Συμπόνεσε τους ανθρώπους που 13, 15, 16 χρόνια βρέθηκαν από την αγκαλιά των γονιών τους ή από μη γονείς, γιατί είναι και παιδιά χωρίς οικογένεια, ξαφνικά να πουλιώνται στα σκλαβοπάζαρα. Αυτή η γκλαμουριά που περιβάλλει το τράφικινγκ κάνει κάποιους ανθρώπους να πηγαίνουν και να καταναλώνουν αυτές τις σεξουαλικές υπηρεσίες, νομίζοντας ότι το δικαιούνται, ότι δεν έχει τίποτα σημαντικό. Αναφέρεστε στο κομμάτι της πορνείας τώρα. Εννοώ για τους ανθρώπους που βλέπουν ότι δεν μπορεί μια κοπέλα 16 και 18 χρονών να είναι πόρνη συνειδητή και παρόλα αυτά, ούτε 20 χρονών για την ακρίβεια, έτσι. Και παρόλα αυτά καταναλώνουν υπηρεσίες ανθρώπων, ξέροντας ότι παραβιάζουν ανθρώπινα δικαιώματα. Νομίζετε ότι σκέφτονται όταν καταναλώνουν, το συγκεκριμένο ειδικά, νομίζετε ότι σκέφτονται ιδιαίτερα? Άλλοι σκέφτονται και άλλοι όχι. Έχουμε και περιπτώσεις πελατών που έσωσαν θύματα. Τα διέσωσαν. Γιατί ήταν κατά λάθος πελάτες αυτοί, νομίζω. Είναι κατά λάθος πελάτες. Αλλά εγώ δεν στιγματίζω αυτή τη στιγμή μόνο τον πελάτη. Στιγματίζω την γκλαμουριά που περιβάλλει το τράφικινγκ. Ποιος τη φτιάχνει αυτή την γκλαμουριά?
και τα μέσα ενημέρωσης και η έλλειψη ενημέρωσης, εμείς όλοι καθημερινά ενθαρρύνοντας το γιώκα μας να βγει, να ξενυχτήσει, έτσι. Οι μικρές αγγελίες που επιτρέπουμε να υπάρχουν ενώ δεν θα έπρεπε να υπάρχουν πουθενά. Δηλαδή, αν δεν ξεμασκαρέψουμε το τράφικινγκ κατά κάποιο τρόπο, να δείξουμε ότι είναι δουλεία, ότι είναι μια φρικτή εκμετάλλευση, ότι είναι σκότωμα της ψυχής, δεν θα μπορέσουμε να το αντιμετωπίσουμε. Το αντιμετωπίζουμε σαν έγκλημα, ωραία. Σαν καλοσύνη μας, ωραία. Τελικά δεν είναι αυτό. Είναι μια απειλή κατά της αξιοπρέπειάς μας. Μια καθημερινή απειλή για τον καθένα μας. Πώς μπορούμε να διαχωρίσουμε και να καταλάβουμε, ας πούμε, οι καταναλωτές αυτών των υπηρεσιών, πώς μπορούν να καταλάβουν ότι μια κοπέλα έχει υποχρεωθεί να κάνει αυτή τη δουλειά, είναι έγκλειστη σε ένα σπίτι, σε ένα κύριος είδε πού, και υποχρεώνεται να συναντά. Θα σας δώσω την περιγραφή από ένα δικαστήριο. Στο δικαστήριο αυτό που δικαζόταν ένας σωματέμπορος και προαγωγός, ήρθε να καταθέσει σαν μάρτυρας για την κοπέλα, η οποία επίσης ήταν κατηγορούμενη τότε, γιατί είχε αντισταθεί, η καθαρίστρια. Η καθαρίστρια λοιπόν του οίκου ανοχής είπε ότι δεν μπορούσε η κοπέλα να μιλήσει σε κάποιον για να ξεφύγει, γιατί είχε 2-3 λεπτά μονάχα για τον κάθε πελάτη. Εγώ τη ρώτησα πώς είναι δυνατόν να έχει 2-3 λεπτά για κάθε πελάτη. Πώς, μου λέει, εδώ πρέπει να δουν 70-80 πελάτες την ημέρα. Της λέω, πώς γίνεται αυτό. Με κοιτάει λοιπόν από πάνω μέχρι κάτω και μου λέει, πώς φαίνεται ότι δεν ξέρεις τίποτα, κορίτσι μου. Τι νομίζω ότι κάνουν εκεί μέσα, σεξ. Τους έχουμε έτοιμους από το hall με το βίντεο. Μπαίνουν, τελειώνουν, φεύγουν. Εάν μείνει παραπάνω, θα τη δει ο προαγωγός. Μόνο αυτή την εικόνα σας δίνω για να δείτε τι περνάνε αυτά τα κορίτσια. Όταν αυτό το κορίτσι το γνωρίσαμε στις φυλακές. Γιατί την είχαν κρατούμενη επειδή αντιστάθηκε. Αντιστάθηκε στην αστυνομία? Ναι. Όχι αντιστάθηκε στην αστυνομία, αντιστάθηκε στον τράφικερ. Συγγνώμη, ήταν κατηγορούμενη επειδή αντιστάθηκε στον τράφικερ. Ναι. Δεν μπορώ να πω όλη την ιστορία τώρα, γιατί τέλος μπορεί να καταδείξω το άτομο. Αλλά είχαμε πάει με εισαγγελέα να τη δούμε στην φυλακή όταν την πρώτο γνώρισα από τις κοινωνικές υπηρεσίες της φυλακής. Την κοίταξα στα μάτια, της λέω πόσο χρονών είσαι, γιατί μου φαινόταν 18-16, μου φαινόταν ότι ήταν πολύ μικρή. Και με κοιτάει στα μάτια και μου λέει 100. Αυτή η κοπέλα μας βοήθησε μετά να κάνουμε ένα φιλμ κι εμείς μικρό διαφημιστικό, και όταν ήρθε ο σκηνοθέτης του τα χάλασε όλα. Του λέει, βγάλε τις κουρτίνες, άμα έχουμε κουρτίνες θα κρεμαστούμε. Βγάλε τα γυάλινα ποτήρια, θα κόψουμε τα χέρια μας μόνο πλαστικά. Όχι 2 ίδιες καρέκλες, από τα σκουπίδια τις μαζεύουνε. Πρέπει να είναι 2 διαφορετικές. Και του έκανε σκηνοθεσία του σκηνοθέτη, και ο σκηνοθέτης είχε μείνει ξερός. Και λέει, πόσο καιρό ήσουν εκεί? Και δεν το απάντησα. Σας δίνω λίγο τις σκηνές από το έργο για να σας δείξω τι σημαίνει ότι υπάρχει γκλαμουριά στο τράφικινγκ και δεν έχουμε καταλάβει, σαν γονείς, σαν εκπαιδευτικοί, σαν άνθρωποι αυτής της κοινωνίας, πόσο στρέφεται κατά της δικής μου αξιοπρέπειας, του καθενός μας. Μετά από αυτό δεν μπορώ παρά να ρωτήσω τι μπορούμε να κάνουμε εμείς. Θα συνεχίσω όμως λίγο από εκεί. Ναι, μα νομίζω ότι είναι. Γιατί από τις μαρτυρίες των ίδιων των γυναικών, όταν κάποιες έχουν ξεφύγει, κάποιες θέλουν να ξεφύγουν και έρχονται να δουν τον γυναικολόγο μας στα πολυιατρία στα οποία βρισκόμαστε και παρέχουμε δωρεάν ιατρικές υπηρεσίες, δηλώνουν ότι για να μπορούν να παίρνουν 70 ή 80 ή 100 πελάτες την ημέρα, μέχρι που τους βάζουν ψυκτικό στον κόλπο τους, ψυκτικό, σαν αυτό που βάζουν οι αθλίατροι στις θλάσσεις, για να μην μπορούν να έχουν καμία αίσθηση και να έχουν έτσι αυτή τη δυνατότητα παραγωγής. Δηλαδή μπαίνουν σε μια παραγωγική διαδικασία. Συν βέβαια το γεγονός ότι έχουμε και ένα φαινόμενο το οποίο το έχουμε δει και εμπειρικά πολύ, γιατί έχουμε μιλήσει και με πελάτες. Όταν έγινε δηλαδή αυτή η κατάφορη παραβίαση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, όπου βγήκαν στους δρόμους, κυνηγήσανε κοπέλες, τις εξετάσανε χωρίς τη θέλησή τους για τον ιό του HIV και βγάλανε τις φωτογραφίες τους στα κανάλια. Εκείνη την περίοδο όπου πεζόταν αυτό, είχαμε στην δωρεάν τηλεφωνική μας γραμμή που ενημερώνουμε για τον HIV και τις υπατήτηδες, μέσα σε 3 μέρες γύρω στα 6.000 τηλέφωνα, πελάτες, ο οποίος πελάτης τις περισσότερες φορές ψωνίζει από το δρόμο, επομένως δεν υπάρχει κάποια, ας πούμε, προστατευμένη πορνεία, ο οίκος ανοχής, που και ο οίκος ανοχής επιβαρύνεται, και οι περισσότεροι από αυτούς πήραν τηλέφωνο γιατί το 80% μας δήλωσε στην τηλεφωνική γραμμή ότι είχε κάνει σεξ με αυτές τις κοπέλες χωρίς προφυλακτικό. Αυτοί ξαναγύρισαν στη γυναίκα τους, στην ερωμένη τους,
Επομένως, εκεί μιλάμε και για θέματα δημόσιας υγείας. Και ξέρετε ότι η προφύλαξη είναι ατομική υπόθεση. Να γυρίσουμε όμως ξανά στα θύματα. Κάτι είπατε, τι μπορούν να κάνουν. Ναι. Τι μπορούμε να κάνουμε εμείς που δεν συμμετέχουμε. Για τη λέξη θύμα, γιατί και αυτή με ενοχλεί. Μία γυναίκα είναι θύμα, αλλά δεν είναι θύμα για όλη της τη ζωή. Όχι βέβαια. Είναι θύμα όταν τη συναντάμε. Επειδή είμαι 30 χρόνια σε αυτή την ιστορία, από τότε που φέρνανε οι Λατίνες, ας πούμε, και δεν λέγονταν τράφικινγκ, έχουμε δει γυναίκες να συνεχίζουν τη ζωή τους, να σπουδάζουν, να αποφοιτούν, να κάνουν παιδιά, να κάνουν οικογένεια. Λοιπόν, εκείνη την εποχή που είναι θύματα, εάν δεν έχουν πραγματικά την αντιμετώπιση του ανθρωπισμού που χρειάζεται, τότε βεβαίως θα παραμείνουν θύματα για όλη τους τη ζωή. Και δεν είναι οι λίγες που ξεφεύγουν. Εξαρτάται πάρα πολύ από το πώς θα τις αντιμετωπίζει το σύστημα. Και δεν λέω μόνο το νομικό πλαίσιο, που πραγματικά είναι το καλύτερο που μπορούσαμε να έχουμε. Λέω και την εφαρμογή του νομικού συστήματος. Εάν λοιπόν αυτό το θύμα δεν βρει και νομικό πλαίσιο και την αστυνομία που θα έχει την ευαισθητοποίηση να την δει σαν θύμα και όχι σαν περίπτωση, και τις μη κυβερνητικές οργανώσεις που θα τη δουν σαν άνθρωπο και όχι σαν περίπτωση, τότε το θύμα θα παραμείνει θύμα, ναι. Και ούτε θα πάει να καταθέσει, ούτε θα μπορέσει να δώσει ένα δρόμο για να ξεφύγουν και τα επόμενα θύματα, γιατί καταθέτοντας κάνει μια ιερή πράξη. Δηλαδή προλαβαίνει το επόμενο θύμα, τα επόμενα θύματα. Χτυπάει την οργάνωση. Αυτά τα θύματα λοιπόν πρέπει να έχουν... να τα βλέπουμε σαν μια γυναίκα ή έναν άντρα, γιατί και στο sex trafficking υπάρχουν και άντρες. Ή ένα παιδί. Ή ένα παιδί που θα πρέπει να περάσει από αυτό τον οχετό, από αυτή τη μαυρίλα, και να βγει από την άλλη μεριά με όλη τη δύναμη ενός ανθρώπου που θέλει να τελειώσει τη ζωή του αλλιώς. Να συνεχίσει, να μεγαλώνει, να σπουδάζει, να ζει. Αν δεν το δούμε σε μια προοπτική, το βλέπουμε σαν τον καρκίνο. Κάτι που δεν πρέπει να μας αγγίξει, που είμαστε εμείς μακριά. Δεν είναι. Είναι ένας άνθρωπος που δικαιούται να ζήσει. Και πρέπει να βγει από εκεί μέσα. Να επιβιώσει. Και ηθικά να επιβιώσει. Το τι μπορούμε να κάνουμε είναι όλα αυτά τα κομμάτια του puzzle να τα συνδέσουμε. Δηλαδή αναφέρθηκε προηγουμένως ο κ. Μοσκόφ στο νομικό πλαίσιο το οποίο διέπεται στην Ελλάδα. Είναι ένα πάρα πολύ καλό πλαίσιο. Και αυτό γιατί είχαμε τη τύχη και την ατυχία να έρθουμε μετά από αρκετές ευρωπαϊκές χώρες να νομοθετήσουμε. Επομένως πατήσαμε σε πάρα πολύ καλές πρακτικές. Πάρα πολύ καλές. Το νομικό πλαίσιο είναι νέο. Χαιρετήσαμε με μεγάλη αισιοδοξία από το χώρο των μη κυβερνητικών οργανώσεων που όποτε συνέφερε ήμασταν άλογοι και όποτε συνέφερε ανάθεμα γενικότερα για το χώρο την ύπαρξη του εθνικού συντονιστή. Ο εθνικός συντονιστής και η ύπαρξη είναι πάρα πολύ σημαντική γιατί έχουμε ένα κομβικό σημείο για να μπορέσουμε από εκεί και πέρα να ξεκινήσουν πράγματα. Αυτό που χρειάζεται πλέον είναι όλες αυτές οι αποσπασματικές ενέργειες, τα πάρα πολύ γενναία νομοθετήματα, οι υπηρεσίες οι οποίες θα έπρεπε να παρέχονται και δεν παρέχονται ή παρέχονται λοιπόν από τις κρατικές δομές. Όλα αυτά να έρθουν σιγά σιγά και να δομήσουν την καθαρή και ξεκάθαρη εικόνα καταπολεμώ τη διεθνική σωματεμπορία. Και λέγοντας καταπολεμώ τη διεθνική σωματεμπορία πρέπει να ξεκινήσουμε από τον ίδιο τον άνθρωπο, ο οποίος εκείνη τη στιγμή που τον παραλαμβάνουμε είναι ένας άνθρωπος ο οποίος χρειάζεται θωράκιση, ψυχολογική θωράκιση, κοινωνική θωράκιση. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι πολύτιμο εργαλείο και για την ελληνική πολιτεία, γιατί αν του δώσεις την πίστη και τα εχέγγυα ότι καταγγέλλοντας αρχίζουμε σιγά σιγά να κόβουμε τα κεφάλια της λερναίας ύδρας, γιατί το τράφικινγκ είναι μια λερναία ύδρα. Θα μπορέσουμε έτσι με αυτόν τον τρόπο να σώσουμε και άλλα θύματα. Εκεί η Ελλάδα θα πρέπει να πει σε γενναίους διμερείς συμβάσεις και σχέσεις, γιατί όταν σιγά σιγά το άτομο αυτό μπορέσει και ξεφύγει από τα δίκτυα και δεν θέλει να παραμείνει στην Ελλάδα, θα πρέπει να υπάρχει και στη χώρα προέλευσης του ένα ανάλογο πλαίσιο προστασίας για να μην αναπέσει στα δίκτυα των προαγωγών κτλ. Εννοείται ότι αυτοί μπορεί να περιμένουν να εκδικηθούν, να τιμωρήσουν για το γεγονός, ναι. Όχι, είναι η ανώτερη ερώτηση για να πείτε αυτό που πρέπει να πείτε. Για να αποτρέψουν την κατάθεση άλλων θυμάτων, ένα είναι αυτό. Και δεύτερον, γιατί συνεχίζει η παραγωγή. Καταρχήν πιάνουν νέα αγόρια και τα βάζουν στον κόλπο για να γίνουν συμμορίες. Έχουμε έρθει σε επαφή με ανθρώπους που πήραν από τα γυμναστήρια, από όπου βρίσκουν κάποιο δίγλωσσους, να μιλάνε 2-3 γλώσσες. Είναι σωστά, γιατί υπάρχει διεθνής του κακού που συνεργάζεται πολύ καλά. Ακριβώς. Παίρνουν νεαρά παιδιά τα οποία έχουν
μικρές προοπτικές δουλειάς και έχουν και τα ανάλογα προσόντα, αφού διευθύνουν τα αγόρια. Και μικρές ηθικές αντιστάσεις κυρίως, ξέρετε. Δεν είναι μόνο όσοι έχουν μικρές προοπτικές δουλειάς. Δεν είναι δουλειά αυτό το πράγμα. Δηλαδή... Σίγουρα δεν είναι δουλειά και σίγουρα υπάρχει αυτό που λέτε, αλλά υπάρχει και η διαφορά των νέων. Είναι πολύ εύκολο, εάν δεν έχουν δουλειά, δεν έχουν προοπτική ζωή, έχουν προσβλητική συμπεριφορά από ένα περιβάλλον γύρω τους. Και όταν έχουν μεγαλώσει καλά τους γονείς τους. Δεν έχουν μεγαλώσει καλά. Τους δίνεις παπούτσια και τους δίνεις ένα αυτοκίνητο και τους δίνεις ένα πιστόλι. Και μετά τους λες πάρε μια γυναίκα και κάντε πόρνη. Δηλαδή δεν θα έπρεπε να είναι τόσο ευθεία η γραμμή. Στην Αλβανία, μία φίλη με την οποία συνεργαζόμαστε έλεγε ότι πηγαίνουν στα σχολεία να πείσουν τα κορίτσια για μία ώρα απουσία. Πάμε κοπάνα, μία ώρα να πιούμε τσάι. Η μία ώρα θα γίνει μια μέρα και μετά θα είσαι αραβωνιαστικιά και θα φύγουμε μαζί. Όταν καταλάβανε οι γονείς των σχολείων και αρχίσανε να συσπυρώνονται στη συγκεκριμένη πόλη για να μην γίνεται αυτό, αυτή τη γυναίκα την κυνήγησαν συμμορίες και της είπαν ή φεύγεις από την πόλη ή θα σκοτώσουμε και εσένα και την κόρη σου, και εξαφανίστηκε και πήγε σε άλλη πόλη. Αυτοί που προειδοποιούσαν τα σχολεία να μην βγαίνουν τα παιδιά στις κοπάνες. Διότι υπήρχε κίνδυνος να φύγουν σε άλλες χώρες να τα χάσει η μάνα τους. Τώρα που μιλήσετε για τον προστατευτικό ρόλο των γυναικών, να αναδείξουμε το γεγονός ότι οι γυναίκες είναι η άλλη πλευρά των γυναικών. Η προαγωγή, η μαστροπή, ας το πούμε, οι δικτυωμένες γυναίκες αυτές είναι πρωταγωνίστριες στην κακή δικτύωση, πώς να το πω τώρα, ακριβώς στο να παρασύρουν τις κοπέλες, γιατί το παίζουν έμπιστες, μεγαλύτερες, φίλες, οτιδήποτε, και είναι ίσως πιο εύκολο να παρασύρουν από ότι ένας άντρας ο οποίος θα ήταν πιο άμεσο, ας πούμε. Η διαφθορά των παιδιών των νέων είναι στοχευμένη. Δηλαδή θα στοχεύσουμε σε νέους άνδρες για να παίξουν αυτό το ρόλο. Θα στοχεύσουμε σε νέες γυναίκες για να παίξουν αυτό το ρόλο. Αυτή η στοχευμένη διαφθορά γίνεται λίγο-λίγο. Δηλαδή μια κοπέλα μπορεί να είναι πρώτα θύμα και μετά να της πούνε αν θες να γλιτώσεις ή να παίρνεις λεφτά, θα φέρεις και μια φίλη σου. Και είχαμε πάρα πολλά τέτοια θύματα που τα είχαν φέρει μια φίλη της. Πυραμίδα εμπορίας ανθρώπων δηλαδή, κάπως. Ναι. Και είναι και ένα από τα κίνητρα που δίνει και ο ίδιος ο διακινητής για την απελευθέρωση κάποιου θύματος. Δηλαδή, πέρα από το γεγονός ότι τα δένουν μέσω από χρέος και. Ναι, που είναι ένας κλασικός τρόπος δηλαδή, υποδούλωσης, το χρέος. Το χρέος είναι 60.000 ευρώ, ναι, επειδή σε έφερα από την Ιγυρία, ας πούμε. Αλλά μετά σου λίγο λένε ακριβό το εισιτήριο. Ότι αν στρατολογήσεις ακόμα κάποιον, μπορείς να ελευθερωθείς. Και έτσι γίνεται ένας φαύλος κύκλος εκμετάλλευσης. Αυτό που είπατε, μια πυραμίδα. Αλλά θα ήθελα να σταθώ λίγο πρώτον να πω ότι σε συνέχεια αυτό που είπε και ο Τζανέτος Αντίπας, ότι είναι πολύ σημαντικό ότι υπάρχει αυτή η πρωτοβουλία, και δεν θα έλεγα μόνο σε επίπεδο Ελλάδος για το γραφείο μας, αλλά πανευρωπαϊκά και παγκοσμίως θα έλεγα. Υπάρχουν πολύ δεσμευτικές μηχανισμοί, πολύ δεσμευτικοί σε ό,τι αφορά τις νομικές μας υποχρεώσεις, αλλά και σε ό,τι αφορά το σχέδιο δράσης, το σχεδιασμό μας. Αυτό βέβαια εξαρτάται από το πόσο πολύ θα τροφοδοτηθούμε κι εμείς και θα υποστηριχθούμε από τους ίδιους τους εταίρους μας. Και εδώ μας έχουν δώσει συγχαρητήρια και από την Κομισιόν, γιατί νομίζω είμαστε από τα μόνα γραφεία που θεσμοθετήσαμε και τη συνεργασία μας με τις μη κυβερνητικές οργανώσεις, όπως επίσης και με το Διεθνή Οργανισμό Μετανάστευσης. Δηλαδή, πραγματικά υπάρχει δυνατότητα να γίνουν καινοτόμα πράγματα που θα αλλάξουν την κουλτούρα γύρω από αυτό το θέμα, τουλάχιστον σε επίπεδο διοίκησης. Ας πούμε, να σας πω ότι υπάρχει ταμείο αποζημίωσης για τα θύματα. Αυτό είναι μια καινούρια προσθήκη στο νομικό πλαίσιο. Δεν γίνεται όμως. Ναι, ακριβώς. Πολύ σωστά, Νίκη, με διορθώνεις, γιατί ακριβώς αυτό πρέπει να δέσει μαζί με άλλα. Ή μαζί με την ευρύτερη ενημέρωση και επιμόρφωση των φορέων αυτών, αλλά και τη βούλησή τους ως άτομα, ως συνείδηση να πράξουν κάτι τέτοιο. Συγγνώμη, υπάρχει νομικό κόλλημα εδώ. Αν δεν έχουν δικηγόρο για πολιτική αγωγή, δεν μπορούν να προχωρήσουν να ζητήσουν αποζημιώσεις, όπως ζητάνε σε όλη την Ευρώπη. Εδώ δεν δικαιολογούνται χρήματα για πολιτική αγωγή των θυμάτων, και η αιτιολόγηση που μας δόθηκε από την εισαγγελία είναι ότι αφού δεν είναι κατηγορούμενες, γιατί να έχουν δικηγόρο. Εάν λοιπόν πάει χωρίς δικηγόρο απέναντι σε 5 δικηγορικά γραφεία που καθένα εκπροσωπεί κάποιον από τους διακινητές, πρώτον ότι παραλύει το θύμα και είναι πολύ διαφορετική η κατάθεση που θα κάνει, δεύτερον ότι δεν δικαιούται ούτε την αποζημίωση πολύ σωστά αυτή τη στιγμή. Αν επιτρέπετε, έχεις δίκιο σε αυτό. Υπάρχει και δυνατότητα μαγνητοφώνησης της μαρτυρίας τους, που είναι επίσης επαναστατικό, γιατί μέσα σε όλη αυτή τη διαδικασία που έπαιρνε πολλά χρόνια, όπου πρωτόδικα μπορεί να έχεις μια καλή καταδίκη, αλλά σιγά σιγά ύστερα έχανες τη μαρτυρία και μετά πήγαινε σε δεύτερο επίπεδο, ας πούμε, στην αθώωση του διακινητή, τώρα έχεις
τη δυνατότητα να μαγνητοσκοπήσεις τη μαρτυρία του θύματος και αυτό να κρατήσει διαχρονικά ως ένα πολύ καλό αποδεικτικό υλικό. Επίσης, αυτό ήταν νομικά πολύ δύσκολο και έχει περάσει πλέον σε επίπεδο ευρωπαϊκό τουλάχιστον. Λέγοντας πριν ότι λίγες γυναίκες καταφέρουν να ξεφύγουν, δεν το εννοούσα μεταφορικά, ότι ξεφεύγουν και συνεχίζουν τη ζωή τους, αποκτούν ξανά την ανθρώπινη τους υπόσταση ουσιαστικά, όπως το βλέπω. Μιλάω για το πολύ πρακτικό, ότι πόσες από αυτές τις γυναίκες, οι οποίες τώρα το έχουμε λίγο περιορίσει στην εκπόρνευση, πόσες από αυτές τις γυναίκες και ίσως τους άντρες, τα παιδιά. Και τα παιδιά είναι ακόμη πιο δύσκολο να υποθέσω, ναι. Πόσο εύκολο είναι άνθρωποι, θα πω λοιπόν, χωρίς ταξιδιωτικά, χωρίς διαβατήρια, χωρίς τίποτα, χωρίς κανένα οτιδήποτε που να αποδεικνύει μία κάποια ταυτότητα, χωρίς χρήματα φυσικά, και κλειδωμένοι σε απίστευτους χώρους, στους πούμε χώρους, πώς μπορούν να φύγουν, και φοβισμένοι και που δεν γνωρίζουν τη γλώσσα και που έχουν καταρακωθεί ψυχικά. Να σας πω καλές πρακτικές που έχουν αποδώσει. Πρώτα, ένα από τα πρώτα θύματα που είχαμε, που παρακολουθήσαμε μέχρι το τέλος την υπόθεσή της, είχε καταγγείλει κακοποίηση από αστυνομικούς σε τμήμα της Δραπετσόνας. Ο κύριος Χρυσοχοΐδης, τότε υπουργός, στην πρώτη του θητεία, έβαλε αμέσως σε 15 γλώσσες, 17 γλώσσες τα ανθρώπινα δικαιώματα των θυμάτων σε όλους τους τοίχους όλων των τμήματων. Όταν διαβάζει κάποιος ότι έχει δικαιώματα, παρόλο που δεν έχει χαρτιά, και αυτά τα δικαιώματα είναι πάνω σε διεθνείς συμβάσεις, δεν τα κατέβασε το κεφάλι του κυρίου Χρυσοχοΐδη, έτσι, αλλά τα έκανε σε όλες τις γλώσσες. Και μας έδωσε και εμάς αντίγραφα στις μη κυβερνητικές οργανώσεις, και όταν πηγαίναμε σε κρατητήριο, όταν πηγαίναμε οπουδήποτε είχαμε κάποια επαφή με κάποιο θύμα, ή για τη φίλη που ήθελε να μιλήσει κάποιος, δίναμε στη γλώσσα τους το τι είναι τα δικαιώματα του θύματος. Είναι μια καλή πρακτική που ήταν άμεση αντίδραση. Για μένα το θύμα θα μιλήσει όταν νιώσει ότι αγκαλιάζεται από ένα σύστημα δικαιοσύνης. Δηλαδή και ο νόμος και οι οργανώσεις και όλοι είναι έτοιμοι να προσφέρουν υπηρεσίες. Και μετά θα στείλει το ένα θύμα το άλλο. Εάν νιώσει ότι θυματοποιείται δεύτερη φορά. Ναι, αυτό είναι η δεύτερη φάση όμως. Εγώ σας μιλάω για το πολύ πρακτικό, ότι είναι ένας άνθρωπος, παιδί, άνδρας, γυναίκα, έγκλειστη. Πώς? Μα βρίσκουν μια τρυπούλα, γιατί ξέρετε, ο άλλος για να σώσει τη ζωή του ψάχνει για μια τρυπούλα. Πριν να υπάρξει αυτό το τμήμα του τράφικινγκ, το οποίο θεωρούμε ότι έχει κάνει τομή στο να καταθέτουν τα τμήματα, από το ήθος και από την αξιοπρέπεια που διακρίνει και τα άτομα που δουλεύουν εκεί μέσα, υπήρχε μια καταγγελία σε εμάς από την Πάτρα, από ένα νεαρό που είχε πάει μια κοπέλα και ανακάλυψε ότι είναι θύμα σωματεμπορίας. Του μίλησε δηλαδή, του μίλησε η ίδια. Του μίλησε η ίδια και λέει: κοίταξε να δεις, και εμένα και τη φίλη μου Ρωσίδες. Μας κρατάνε εδώ. Ειδοποιήσαμε λοιπόν την τότε αστυνομία, και μάλιστα αυτός ο νεαρός είπε ότι προς Θεού μη μαθιστεί τίποτα για μένα, κάηκα. Την άλλη μέρα είχε καεί το μηχανάκι του, μια μηχανή που είχε, και είχαν εξαφανιστεί οι κοπέλες. Επί εποχής, κύριε Βανικιώτη, αμέσως ένα χρόνο μετά, έχουμε πάλι από την ίδια περιοχή της Ελλάδας, από την Πελοπόννησο, ειδοποίηση πάλι από νεαρό που πήγε με θύμα. Ξέρετε, είναι 2 κοπέλες εδώ και έτσι και τα λοιπά, και προς Θεού μη μαθευτεί και εμένα το όνομά μου. Σε 2 μέρες τα θύματα φεύγανε, γιατί η μαμά τους και το μπαμπά τους ήταν και μικρές, και είχαν συλληφθεί όλοι. Πώς το εξηγείτε, πώς μιλούσε κι άλλο? Από τον ένα χρόνο στον άλλο. Άλλη πρακτική, άλλη αστυνομία. Αυτή είναι η παθητική προσέλκυση. Υπάρχει και πιο ενεργητική. Δηλαδή, και αυτό είναι πάρα πολύ απλό. Συγγνώμη, Νίκη. Το μόνο που θέλω να πω είναι ότι ήταν η ίδια ελληνική αστυνομία, αλλά από τον ένα χρόνο στον άλλο είχε αλλάξει ο τρόπος οργάνωσης, ο τρόπος αντιμετώπισης θυμάτων, η πρακτική, και κυρίως είχε αντιμετωπιστεί το θέμα της διαφθοράς, που είναι τεράστιο. Γιατί πάνε και πληρώνουν και τοπικούς δημόσιους υπαλλήλους και αστυνομικούς και όλο τον κόσμο. Αυτό είχε χτυπηθεί κάνοντας το εξειδικευμένο τμήμα αυτό, το οποίο για μένα έχει δυνατήσει τώρα. Έτσι, τότε ήταν. Υπάρχει και μια πιο ενεργητική προσέγγιση. Ενημερώνεις τον πιθανό πελάτη. Ναι. Δηλαδή, από τη στιγμή που υποδεχόμαστε πληθυσμούς οι οποίοι είναι είτε ανασφάλιστοι, είτε άποροι, είτε μετανάστες χωρίς χαρτιά, το γεγονός ότι θα αναζητήσουν τη σεξουαλική τους συνέβρεση κάπου, που θα την αναζητήσουν σε οίκους ανοχής, που κάποιες γυναίκες είναι έγκλειστες, στο δρόμο, όπου τις εκθέτουν στο δρόμο. Επομένως, όταν κάνεις μια πιο ενεργητική... Αλλά και σε ιδιωτικά ραντεβού. Έμαθα χάρη στο ντοκιμαντέρ του κ. Αναγνωστόπουλου. Ωραία. Όταν κάνεις μια τέτοια ενεργητική προσέγγιση και λες το πιθανό πελάτη, κοίτα, αν δεις κάτι ύποπτο κτλ., μπορείς να γυρίσεις σε εμάς και να μας το πεις. Να μας το πεις σε εμάς, να το καταγγείλεις. Ο πέπλος του φόβου ότι ναι, εγώ έχω όλη την καλή διάθεση, αλλά μετά τι θα μου συμβεί? Είναι όλοι στο κόλπο, ξέρετε.
Καταρχήν θέλουν να φύγουν. Οπότε, αφού θέλουν να φύγουν, από κάπου πρέπει να παρουσιαστεί. Μιλώ για τους πελάτες. Ο πελάτης που ζητάμε να βοηθήσει. Όταν έρχεται παραδείγματος χάρη για να πάρει ιατρική βοήθεια και είναι χωρίς χαρτιά και του ζητάς παραδείγματος χάρη να συνεργαστεί μαζί σου στην περίπτωση που πέσει την αντίληψή του, ήδη έχει κερδιθεί η εμπιστοσύνη μαζί του. Του έχεις παράσχει υπηρεσίες ενώ ξέρεις ότι είναι χωρίς χαρτιά. Έχει κερδιθεί. Δηλαδή υπάρχουν ενεργητικού τύπου προσεγγίσεις. Ή στον δρόμο, παραδείγματος χάρη, όταν βγαίνουμε το βράδυ από τις 12 η ώρα τα μεσάνυχτα μέχρι τις 2 η ώρα ή 4 η ώρα το πρωί και ενημερώνουμε τις κοπέλες για το πώς θα κάνουν ασφαλή χρήση προφυλακτικού, με δονητές που τους δίνουμε προφυλακτικά κτλ. Τι κάνουμε? Κολλάμε χαρτιά αυτοκόλλητα στη γλώσσα τους, Σουαχίλι, Αφρικέν. Μία πρόταση. Θέλεις να ξεφύγεις? Πάρε εδώ τηλέφωνο. Δηλαδή το προωθείς. Προσπαθείτε να φτάσει η ενημέρωση και η βοήθεια με αυτόν τον τρόπο. Στόμα με στόμα πάει. Εάν μια κοπέλα γλιτώσει, θα θέλει να βοηθήσει και άλλα άτομα. Την αλληλεγγύη μεταξύ τους δεν μπορώ να σας την περιγράψω. Μπορεί να είναι μέσα σε ένα χώρο και να μαλώνουν, γιατί υπάρχει πολύ οργή και πολύ θλίψη. Αλλά μόλις συμβεί κάτι σε κάποια ή πάει κάποια να κάνει, τρέχουν όλες να βοηθήσουν ή να προλάβουν ή να στηρίξουν. Υπάρχει λοιπόν μεγάλη ανάγκη να νιώθουμε εμείς, οι μη κυβερνητικές οργανώσεις, οι κοινωνικοί, οι θεσμοί που είμαστε στην υπηρεσία των θυμάτων, να νιώθουμε εμπιστοσύνη προς το σύστημα, ώστε να μπορούμε και να εμπνέουμε αυτή την εμπιστοσύνη μετά στις κοπέλες. Όταν άρχισε να διοργανώνεται αυτό το τμήμα του αντι-trafficking, ήταν φορές που δεν τολμούσαν να πάνε στην αστυνομία οι κοπέλες και η προανάκριση πρώτη γινόταν στο δικό μας το χώρο. Και μετά λέγανε, γι' αυτό, με αυτό φοβόμουν, δεν φοβάμαι πια. Προέρχονται από χώρες όπου η αστυνομία παίζει περίεργο ρόλο, έως... Ή από τοπικές, από τόπους στην Ελλάδα όπου υπάρχει διαφθορά, το ξαναλέω αυτό. Αλλά έχουν και την εμπειρία της δικής τους χώρας που δεν βοηθάει. Που λέει και είναι πάρα πολλά τα λεφτά. Και αγοράζουν τους ανθρώπους, πάνε στον άλλο και του λένε θα χειριστεί το παιδί σου, εμείς είμαστε εδώ. Θέλεις ας πούμε να κάνεις κάτι και δεν έχεις λεφτά με 700 και με 900 ευρώ στη δουλειά του, δημόσιος υπάλληλος, τοπικός υπάλληλος και ο αστυνομικός ακόμα, τους διαφθείρουν. Ενώ αν υπάρχει ειδικευμένη υπηρεσία που έχει εποπτεία, μπορεί να το προλάβει και αυτό, να εκπαιδεύσει αλλιώς, να επιστατήσει αλλιώς. Και χρειάζεται να είναι μια δυνατή ειδικευμένη υπηρεσία. Με αρκετά άτομα και με συνεχή εκπαίδευση. Νομίζω ότι ήρθε η στιγμή της κυρίας Φαρτσανάκη. Πραγματικά είναι τόσο καταπληκτική υπηρεσία. Μιλάμε συνέχεια για αυτήν, αλλά νομίζω ο εκπρόσωπος της υπηρεσίας πρέπει να μιλήσει. Αν είναι τόσο άμεσο όμως το σχόλιο. Ένα πέρασμα ότι αυτή η υπηρεσία, όπως και δική μας, όπως και όλοι, χρειάζεται να εδραιώσουμε, να εμπεδώσουμε επιτέλους αυτή τη χώρα. Δεν λέω ότι είναι εύκολο, την πολυτομεακή συνεργασία. Δηλαδή την διυπουργική συνεργασία σε επίπεδο κράτους. Δηλαδή τη συνεργασία. Ναι, τη συνεργασία που ακούγεται αυτονόητο. Ο ένας να ακούει τον άλλο. Πόσο δύσκολο είναι. Πόσο κατακαιρματισμένες είναι οι αρμοδιότητες, πόσο συντεχνιακές είναι οι λογικές. Και κλειστές οι πόρτες. Εμείς εργαζόμαστε εδώ, εσείς εκεί. Και πολλοί ανταγωνισμοί. Εμείς συνεργαζόμαστε. Το να συνεργάζονται οι πολιτικοί και τα υπουργεία, αυτό που λέει ο κ. Μοσκόφ, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί όσο και να συνεργαζόμαστε, εγώ και ο Τζανής και η αστυνομία κτλ., δεν υπάρχει πιθανότητα, εάν δεν υπάρχει διυπουργική συνεργασία, να τελειώνει μία δουλειά σωστά. Αν χάνει από τη μία μεριά, το χάσαμε. Και να περνάνε μηνύματα. Θα σας πω για την Πανολάδα. Η αθωωτική απόφαση των διακινητών δημιουργεί αντικίνητρο στον οποιοδήποτε εκτίθεται πλέον σε συνθήκες του δουλεμπορίου να πάει να καταγγείλει. Γιατί να το κάνω, θα πει. Και ξέρετε, διάβαζα κάτι αντίστοιχο ότι συνέβη με μια δικαστική απόφαση στη Βρετανία το καλοκαίρι, όπου ένας Ρουμάνος ήταν εκείνος ο οποίος εκμεταλλευόταν συμπατριώτες του και τους είχε δούλους να μαζεύουν φρούτα στη Βρετανία κάπου. Έφυγε από το δικαστήριο με μια ποινή αστεία για αυτούς τους ανθρώπους. 500 λίρες, ας πούμε, κάτι. Γελίο. Πάντως και αυτές είναι οι μια ημέρα στις πράξεις, μιας ώρας, δεν ξέρω. Και αυτές οι αστοχίες μπορούν να λειτουργήσουν επωφελία, γιατί ακριβώς είναι ορόσημο οτιδήποτε έχει γίνει, για να μην ξανασυμβεί και να δημιουργηθεί ένας δημόσιος διάλογος. Όλα αυτά που αναφέραμε. Έχετε δίκιο, αλλά είναι πολύ ακριβό αυτό το παράδειγμα. Δηλαδή, υπάρχουν άνθρωποι πίσω από αυτό το παράδειγμα. Υπάρχουν άνθρωποι, αλλά υπάρχουν και αντιδράσεις. Και σε επίπεδο Πανελλάδας υπάρχουν αντιδράσεις. Ναι, αλλά οι αντιδράσεις είναι κάτι φιλολογικό. Ενώ οι άνθρωποι είναι πολύ συγκεκριμένο. Υπάρχει μια διαδικασία λογοδοσίας γύρω από αυτό. Υπάρχουν φορείς οι οποίοι ενεργοποιούνται. Ποιος δεν το θέλει. Και για να, ας πούμε, σε ευρωπαϊκό επίπεδο, η υπόθεση Ράντσεφ, ας πούμε,
ήταν η καταδίκη της Κύπρου και της Ρωσίας σε Ευρωπαϊκό Δικαστήριο για μια αστοχία που οδήγησε στην αυτοκτονία ενός θύματος, ήταν πραγματικά άλλαξε τα δεδομένα. Θέλω να πω, εμείς που έχουμε αυτές τις αρμοδιότητες πρέπει να τα χρησιμοποιούμε αυτά τα παραδείγματα και για να δημιουργήσουμε μια ταχύτητα, ας πούμε, κεκτημένη για τις αλλαγές που θέλουμε να κάνουμε. Μιλήστε μας για την υπηρεσία σας και κυρίως για τον τρόπο για την εμπειρία τη δική σας, αν θέλετε, από την επαφή με τις γυναίκες ή και τα άλλα θύματα της εμπορίας ανθρώπων. Ωραία. Το αφήνω ανοιχτό σε εσάς. Να επιλέξετε τι θέλετε να μας πείτε. Εντάξει. Λοιπόν, καταρχάς, η υπηρεσία, η συγκεκριμένη, είναι πολύ εξειδικευμένη και τα άτομα είναι πολύ συγκεκριμένα, έρχονται κατόπιν προτάσεως. Οπότε, αν κάποιος δεν κάνει, να το πω έτσι, δεν θα παραμείνει σε αυτήν την υπηρεσία. Για καλό δικό του, μάλλον, να υποθέσω, έτσι. Και για καλό της υπηρεσίας. Αλλά και... Το σημαντικότερο. Πρέπει να έχεις πολύ μεγάλες ικανότητες, νομίζω, για να είσαι στο συγκεκριμένο. Πρέπει να έχεις απλά κάποιες εξειδικευμένες γνώσεις, τις οποίες αποκτάς με το καιρό. Και δεξιότητες. Και δεξιότητες. Ωραία. Μέσα από σεμινάρια και από διαρκείς εκπαιδεύσεις και επιμορφώσεις. Αυτό που συναντάμε πιο συχνά και είναι το μεγαλύτερο πρόβλημά μας είναι αυτό που προαναφέρατε, ότι τα θύματα, τα υποψήφια θύματα, μάλλον τα πιθανά θύματα, τα πιθανολογούμενα θύματα, φοβούνται να μιλήσουν. Τώρα αυτό γίνεται είτε επειδή μπορεί να τους εκφοβίζουν με ότι θα σκοτώσουν την οικογένειά σου, ότι κρατάω το παιδί σου στη χώρα από την οποία προέρχεσαι, η οποία μπορεί να είναι, γνωρίζουμε τις χώρες περίπου προέλευσης. Ανατολική Ευρώπη, Αφρική, κυρίως στη δική μας χώρα. Ακριβώς, ειδικά με τις περιπτώσεις των γυναικών που προέρχονται από την Ιγυρία υπάρχει το μεγάλο πρόβλημα ότι πιστεύουν στο βουντού. Στο βουντού, τους κάνουν βουντού και το... Σαν να μην έφταναν όλες τις πραγματικές απειλές, υπάρχει και το βουντού. Το οποίο, επιτρέψτε μου να πω, ότι κάποιοι, δεν ξέρω ποιοι είναι αυτοί οι κάποιοι, Αφρικανοί πάντως είναι, μοιράζουν και το διαφημιστικό του μάγου. Στο κέντρο της Αθήνας. Ναι, παρατηρώ γύρω μου. Από τα θύματα μας είχε δοθεί μια διέξοδος στο βουντού. Από τα θύματα. Δηλαδή, συζητώντας το, είχα πάει και στην Αφρική, έχω πάει στο Τογκό, έχω παρακολουθήσει τελετές, γιατί ήθελα να μάθω τι γίνεται. Ναι. Αυτό που μας είπαν είναι ότι χρειάζεται να βρείτε έναν ιερέα, γιατί για ιερείς πρόκειται, ο οποίος να είναι θετικός και να κάνει άρση της κατάρας. Να λύσει τα μάγια. Να λύσει τα μάγια. Πού φτάσαμε? Έστω και τηλεφωνικά, εάν δεν το βρίσκετε στην Αθήνα, πάρτε ένα τηλέφωνο στο Βέλγιο. Ναι. Έστω και τηλεφωνικά. Ναι. Είναι για αυτές τις κοπέλες τόσο παραλυτικό το βουντού, όπως είναι για μας, για τη δική μας την πίστη, το να παραβούμε τις 10 εντολές. Είναι παραλυτικό όμως και με την έννοια ότι θα πεθάνει και ο πατέρας σου, θα αρρωστήσει και η μητέρα σου. Είναι μια υπερφυσική απειλή που δεν ελέγχεται. Και αυτό στον οποίο απευθύνεσαι. Πολλές φορές το κάνουν για την προστασία τη δική σας, του street workers ή του αστυνομικού. Έτσι έχω ακούσει ότι και αυτό στον οποίο θα απευθυνθεί θα πάθει κακό. Οπότε... Όλοι. Είναι ένα υπερφυσικό. Αλλά μας είχαν δώσει αυτή τη λύση. Τρομοκρατικό πλαίσιο. Τηλέφωνο. Ένα δικό του ιερέα. Με αντιρατσιστικές οργανώσεις που έχουμε κάποιες επαφές. Ειδικά υπάρχει στο Βέλγιο μια πολύ καλή οργάνωση που έχει να κάνει με τις χώρες αφρικανικές. Να προσπαθούμε να βρίσκουμε κάποιον να κάνει άρση της κατάρας. Ωραία. Μακάρι. Να ξεβουντεύει. Κυρία Παρτσανάκη, πείτε μου λοιπόν, χωρίς να αποκαλύπτουμε πράγματα που θα έκαναν κακό σε οποιονδήποτε, σε οποιαδήποτε πλευρά, πώς φτάνουν τα θύματα, οι γυναίκες, οι άντρες, τα παιδιά, νομίζω πολύ λιγότερο, ίσως και ποτέ τα ίδια μόνα τους, σε εσάς? Αυτό ή κάποιο θύμα θα δραπετεύσει αν είναι πολύ τυχερό. Αν είναι πολύ τυχερό. Και πολύ τολμηρό και με όλα. τη βοήθεια πολλές φορές κάποιου γείτονα, κάποιου πελάτη. Ή απλά θα έρθει κάποιο τρίτο άτομο και θα μας δώσει μια πληροφορία. Κάπως έτσι λειτουργούμε και κάπως έτσι θα ξεκινήσει μια έρευνα από την υπηρεσία μας που θα καταλήξει στο τέλος, αν όλα πάνε καλά, να εξαρθρωθεί ολόκληρη η εγκληματική οργάνωση, γιατί πλέον αυτό μας ενδιαφέρει. Γιατί το να εκρίζωση, όχι αποσπασματικά. Ναι. Ακριβώς. Το να έρθει ένα θύμα και να χαρακτηριστεί ως θύμα εμπορίας ανθρώπων, να πάει μετά σε κάποιο ξενώνα και να συνεχίσει τη ζωή του, όλα και καλά. Το θέμα είναι να πάρουμε μια καλή κατάθεση και να κάνουμε μια δυνατή δικογραφία για να βρούμε και τα υπόλοιπα άτομα. Και το πιο πιθανό είναι να βρούμε και πολύ περισσότερα θύματα. Γιατί συνήθως έτσι γίνεται. Έρχεται ένα θύμα και μετά μπορεί να βρούμε άλλα 10. Μπορεί να βρούμε αναλόγως την εγκληματική οργάνωση, πόσο μεγάλη είναι
και τη δουλειά που έχουμε κάνει εμείς. Γι' αυτό παίρνει πολύ καιρό. Τα πιο συχνά περιστατικά, λοιπόν, τι φύσεως είναι, τι χαρακτήρα είναι? Αφορούν στην πορνεία, στην. Ναι. Κατά κύριο λόγο είναι σεξουαλικής εκμετάλλευσης. Εργασιακή είναι, όπως σας είπα. Περισσότερο στην περιφέρεια. Στην περιφέρεια. Από εκεί πέρα πάλι κάποιος μπορεί να έχει δραπετεύσει, θα έρθει σε εμάς κατευθείαν ή μέσω της πρεσβείας του στην Ελλάδα. Πάντα υπάρχουν τέτοιες πληροφορίες και συνεργασίες. Αυτό είναι πολύ καλό και με τις αλλοδαπές αρχές. Μέσω Europol, Interpol, Sirene. Οπότε κάπως έτσι γίνεται. Θα πάμε μετά στην επαρχία, θα παρακολουθήσουμε τα άτομα. Σωστά. Το πρόβλημα, αυτό που λέγαμε πριν με τα θύματα, είναι ο εκφοβισμός τους. Έρχονται σε εμάς, μέχρι να μιλήσουν, μπορεί να περάσουν ώρες, μπορεί να περάσουν μέρες και πιστεύουν πραγματικά πως θα πάθουν κακό ή πιστεύουν πως εμείς είμαστε κακοί, οι αστυνομικοί. Δεν ξέρουν, έχουν φοβηθεί τόσο πολύ αυτοί οι άνθρωποι. Προσπαθούμε να τους εξηγήσουμε. Μπορώ να τους καταλάβω. Και εμείς μπορούμε να. Εννοείται. Εσείς πολύ περισσότερο που τους ζείτε, βέβαια. Στη θέση τους. Απλά προσπαθούμε να τους κάνουμε να καταλάβουν ότι είναι ψέματα αυτά που τους λένε και ότι αν μας βοηθήσουν δεν υπάρχει περίπτωση μετά να πάθουν κάτι κακό. Ξέρετε πώς είναι εύκολο για ένα τέτοιο άνθρωπο να πιστέψει ότι κάποιος του λέει αλήθεια μετά από όλο αυτό που έχει ζήσει? Όταν ενδεχομένως τον έχει πουλήσει η ίδια του οικογένεια. Έτσι, υπάρχουν και τέτοια περιστατικά. Πολλή συζήτηση. Πολύ ωραία. Και πολύ. Να υποθέσω και απευθύνομαι σε εσάς, κυρία Αντίπα και κυρία Ρουμπάνη, πολύ έμπρακτη απόδειξη του ότι είσαι ο καλός. Να σας πω τα βήματα. Έχουμε έναν ψυχίατρο που μας έχει στηρίξει πάρα πολύ στη δουλειά μας από την αρχή που κάναμε Ξενώνα και ο οποίος έχει γράψει, είναι και ο μοναδικός που έχει γράψει πάνω στην στήριξη θυμάτων. Έχει εκδοθεί αυτό από το ΕΚΑ. Τα βήματα είναι τα εξής. Όταν σε πρωτοβλέπουν και πας εσύ στο θύμα, το θύμα σε βλέπει με μεγάλη καχυποψία. Και όση καλοσύνη και να δείξεις, νομίζει ότι είναι άλλος ακόμα ένας άνθρωπος που θα με ξεγελάσει, γιατί τα έχουν ξεγελάσει για να τα φέρουν. Εάν το θύμα έχει καταφύγει σε σένα από κάποιον που έχει ακούσει ότι βοηθήθηκε, είναι αλλιώς. Είναι πολύ έτοιμες να μιλήσουν. Ειδικά σε εμάς που είμαστε μη κυβερνητικές οργανώσεις και ξέρουμε και τη γλώσσα να μην ξέρουμε, την καταλαβαίνουμε. Δηλαδή, έχουμε και μη λεκτικής επικοινωνίας δυνατότητες. Έχουμε ασκηθεί σε αυτό. Αφού λοιπόν και δούνε ότι υπάρχει κάτι, ένα φως, τότε είναι πιο εύκολο να αρχίσουν να μιλάνε στις αρχές. Να μπορούν να πάνε δηλαδή στην αστυνομία και γι' αυτό και εμείς έχουμε προσφερθεί και το κάνουμε. Εάν μας φωνάξει η αστυνομία, έχει θύματα και νιώθουν πολύ φοβισμένες, ή να τους πάμε ρούχα στην αρχή ή να μιλήσουμε μαζί τους. Και παλιά το κάναμε πολύ πιο συστηματικά, ώστε να μπορούν να νιώσουν ότι υπάρχουν άνθρωποι. Ότι δεν είναι κάθε χαμόγελο που κρύβει από πίσω μια κόλαση. Μια ιστεροβουλία. Γιατί με το χαμόγελο και με τους έρωτες και με τα ταξίματα για δουλειά τις παρασύρανε. Ακριβώς. Άρα και εμείς, για να το ξεπεράσουμε τις ιστορίες τους αργότερα. Ναι. Ή θα έχουν ένα καλό μήνυμα από κάποια φίλο, ή θα έχουν ακούσει κάτι θετικό για την αστυνομία και να ξέρουν και το συγκεκριμένο τμήμα να πάνε ή να είναι τυχεροί από εκεί που θα πάνε να τις παραπέμψουν για να μπορέσουν να γλιτώσουν. Δηλαδή η πρώτη επαφή παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Και γι' αυτό υπάρχει πολύ μεγάλη έλλειψη αυτή τη στιγμή σε ξενώνες πρώτης επαφής, ειδικευμένους στο τράφικινγκ. Δεν υπάρχουν. Υπάρχουν ξενώνες δεύτερης. Η πρώτη επαφή και η μη ματέωση από τη στιγμή που θα προσεγγίσεις το θύμα. Δηλαδή πρέπει έμπρακτα να το αποδείξεις ότι από το πρώτο λεπτό, ό,τι σου λέω, ό,τι κάνω είναι συστηματικό και θα το δεις παρακάτω σαν μια θετική εξέλιξη της επαφής μας. Και γι' αυτό λέμε ότι θα πρέπει με το που θα θελήσει να μιλήσει, να ανοιχτεί, θα πρέπει να υπάρχει και ένα πλαίσιο να θωρακιστεί. Ένα πλαίσιο προστασίας, ένα σπίτι. Δηλαδή, πότε νιώθουμε σιγουριά εμείς όταν μπαίνουμε στο χώρο μας και αφήνουμε όλα τα πράγματα απ' έξω. Αυτό χρειάζεται. Και όταν έχουμε και μια καλή πόρτα σε αυτό το σπίτι. Ακριβώς. Και εκεί είναι οι άνθρωποι των οργανώσεων, αυτό μεταφορικά το λέω. Έχω εδώ έναν ωραίο τηλεφωνικό αριθμό που αφορά στη δική σας οργάνωση, κυρία Ρουμπάνη, να τον δώσω με την ευκαιρία. Να υποθέσω ότι απευθύνεται πιο πολύ. Οικογενειακή βία. Η οικογενειακή βία είναι το μεγάλο ποσοστό. Όχι, σε ποιους απευθύνεται, ποιοι θα μπορούσαν να τηλεφωνήσουν. Μπορούν να τηλεφωνήσουν οποιοδήποτε έχουν πληροφορία και θέλουν να βοηθήσουν. Και τα ίδια τα θύματα φυσικά μιλάμε πολλές γλώσσες. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Αν μπορούν τα αντιμετωπίζουμε σε πολλές γλώσσες τα θύματα. Και ο αριθμός είναι 210 97 00 814.
Να πω και εγώ το δικό μου. Βεβαίως, θα ερχόμουν σε εσάς. Απλώς έχω την κάρτα της κυρίας. Χωρίς χρέωση. Είναι εύκολο. 800 11 600. Και έχω και έναν τρίτο αριθμό, ένα τετραψήφιο, που έμαθα ότι είναι και πολύ ακριβή αυτή η αριθμή. Προσδόξαν, τέλος πάντων. 1109, νομίζω ότι είναι κάπως πιο εύκολο να το πω έτσι. Είναι η γραμμή πληροφόρηση για την εμπορία ανθρώπων, αλλά και καταγγελιών να υποθέσω. Και εκεί ξέρω ότι υποδέχονται όσους τηλεφωνούν σε διάφορες γλώσσες. Μέσα σε 3 ή 4 λεπτά βρίσκεται ο κατάλληλος συνομιλητής. Δεν ξέρω με ποιο μαγικό τρόπο το κάνουν. Είναι της ΜΚΟ Α21 αυτός ο αριθμός. Και βεβαίως υπάρχει πάντα το 100. Ο πιο γνωστός αριθμός και ο πιο εύκολος. Θα ήθελα να προσθέσω κάτι. Ότι σχετικά με αυτό που είπαμε πριν, ότι καμιά φορά μπορεί να φοβάται και ο ίδιος ο πελάτης να δώσει μια πληροφορία στην αστυνομία για τη δική του σωματική ακεραιότητα, αργότερα από τα μέλη της οργάνωσης ή κάποια άλλα άτομα που εμπλέκονται. Θα ήθελα να πω ότι πρέπει να υπάρχει μεγαλύτερη ενημέρωση. Θα έπρεπε να υπάρχει μεγαλύτερη ενημέρωση σε όλους τους πολίτες της Ελλάδας, γιατί το θύμα, φανταστείτε πόσο πιο δύσκολο είναι για το θύμα να έρθει σε εμάς. Ο πολίτης, ο οποίος μπορεί να δει κάτι, πρέπει να ξέρει κάποιες βασικές ενδείξεις για να αναγνωρίσει ένα πιθανό θύμα τράφικινγκ. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Πώς αναγνωρίζουμε? Αυτό είναι το θέμα. Ναι. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Γιατί μπορεί αυτό που είπατε και προηγουμένως, να μην γνωρίζουν ότι στην Ελλάδα υπάρχει αυτό το φαινόμενο, γιατί δεν είναι τόσο διαδεδομένο, δεν είναι τόσο γνωστό το φαινόμενο της εμπορίας ανθρώπων. Διαδεδομένο είναι, απλώς δεν είναι γνωστό. Δεν το ξέρουμε. Νομίζω από τους περισσότερους δεν είναι πολύ γνωστό. Δεν γνωρίζουν το ως όρο ίσως, αλλά ως γεγονός υφίσταται και δυστυχώς υφίσταται πολύ έντονα. Μας, στο διπλανό σπίτι μπορεί να είναι η γυναίκα που βλέπουν κάθε μέρα να περπατάει με έναν άντρα δίπλα της και να φαίνονται και μια να νομίζουν χαρά, ότι είναι ένα ζευγάρι. Και να νομίζουν ότι είναι ένα ζευγάρι και να μην βλέπουν λίγο παραπίσω. Ή να βλέπουν τη γυναίκα η οποία πάει κάθε μέρα για να δουλέψει στο δρόμο κτλ. Ως εκδιδόμενη και να νομίζουν ότι είναι μόνο αυτό, το κάνει από επιλογή. Και να μην βλέπουν και τον άντρα που περνάει αργά το βράδυ από το σπίτι της για να πάρει τα χρήματα, για παράδειγμα. Δυστυχώς νομίζω ότι σε αυτό το γύρο εργασιών νομίζω ότι είναι κάτι δεδομένο αυτοί οι συνδυασμοί που παρουσιάζεται. Άρα δεν ξέρω πώς. Θα έπρεπε ο πολίτης της διπλανής πόρτας, να το πούμε έτσι, όταν διαπιστώνει κάτι τέτοιο. Ας το πούμε άνθρωπο της διπλανής πόρτας, γιατί πολίτης πάμε σε άλλα επίπεδα. Ο άνθρωπος της διπλανής πόρτας, όταν διαπιστώνει κάτι τέτοιο, ή βλέπει κάποιες άλλες ενδείξεις. Μια κοπέλα η οποία φαίνεται ότι φοβάται ή δεν είναι καθόλου μιλητική, περπατάει και έχει σκυφτό το κεφάλι και δίπλα ο άντρας φαίνεται ότι κάνει κουμάντο. Είναι κάποια απλά πράγματα, τα οποία αν δώσουμε λίγο παραπάνω προσοχή, εμπιστευτικά μπορούν να πάρουν εννοείται την αστυνομία, το δικό μας το γραφείο κατευθείαν, χωρίς να δώσουν καν όνομα και να μας δώσουν μια πληροφορία. Φυσικά γιατί κάπως έτσι ξεκινάνε όλα. Γιατί εμείς δεν μπορούμε. Είμαστε κάποια άτομα που το τμήμα μας έχει ως αρμοδιότητα όλη την Ελλάδα. Πάντως υπάρχουν και οι πολίτες, οι άνθρωποι της διπλανής πόρτας, οι οποίοι επιλέγουν να πάνε σε μέρη και σε χώρους, όπως είναι το πεδίο του Άρεος, όπου ξέρουν ότι υπάρχουν παιδιά 8 με 14 ετών, με πολύ χαμηλή τιμή, από 2 έως 5 ευρώ. Και να κάνουν το απολύτως παράνομο μαζί τους. Δεν είναι μια απλή εκπόρνευση. Επομένως έχουμε τη μία περίπτωση και έχουμε και την άλλη περίπτωση όπου πρέπει πραγματικά να υπάρχει μια τέτοια συστηματική ενημέρωση, όπου πλέον ο ενεργά σεξουαλικός αντρικός πληθυσμός από τα 13 του 14-15 να ενημερώνεται για το τι ποια είναι τα άτομα τα οποία εκτίθενται, ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι πραγματικά χρειάζονται ένα διαφορετικό μάτι και μια διαφορετική μεταχείριση, για να μπορούμε σιγά σιγά με αυτόν τον τρόπο, αν θέλουμε να θεωρούμε τη χώρα μας μια χώρα η οποία θωρακίζει αυτά τα άτομα, γιατί... Και την κοινωνία της συνολικά. Μπράβο. Γιατί αν δεν παθαίνουμε κάτι εμείς, παθαίνει η κοινωνία μας συνολικά, σαπίζει σιγά σιγά και δεν ξέρω. Και δεν θα σταματήσουμε. Στη μικρή νησίδα που καθόμαστε εμείς δεν νομίζω ότι είναι πολύ χρήσιμη όταν γυρόζει ο τόπος. Γιατί μετά θα πέσουν τα παιδιά μας μέσα, ακριβώς, τα αδέρφια μας. Αυτό είναι, να το πούμε και αυτό, γιατί είναι και ο πόνος μας εκπαιδευτικός, γιατί από παιδείας άρχιστε. Δηλαδή, εάν και το Υπουργείο Παιδείας δεν βάλει την ευαισθητοποίηση των παιδιών πάνω στα ανθρώπινα δικαιώματα, εάν δεν βάλει τη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση, εάν δεν βάλει κάποιες παραμέτρους που έχουν να κάνουν με τα όρια που έχουν υποχρέωση στον εαυτό τους, αλλά και δικαίωμα να βάζουν οι νέοι, ώστε να προφυλάσσονται μέσα από δεξιότητες ζωής,
μέσα από αλληλεγγύη και είναι απλά το αν θα μάθουμε ιστορία, μαθηματικά και φυσική, δυστυχώς τα πράγματα θα συνεχίσουν να είναι έτσι. Γιατί είναι μια ανταγωνιστική κοινωνία και βγαίνοντας τα παιδιά θέλουν να δείξουν ότι κάτι κατάφεραν και παρασύρονται. Παρασύρονται σε μονοπάτια στα οποία νομίζουν ότι θα λάμψουν. Αλίμονο αν νομίζουν ότι αυτή είναι επιτυχία, κυρία Ρουμπάνη. Αλίμονο αν η επιτυχία έχει αυτό το πρόσωπο. Δηλαδή ότι γίνομαι σωματέμπορος, ας πούμε, και έχω το τάδε αυτοκίνητο μετά. Δυστυχώς χάνουμε παιδιά. Και πρέπει να προλαβαίνουμε όσο τα έχουμε στην αγκαλιά μας, όσο τα έχουμε στα σχολεία μας, να τα θωρακίζουμε. Και από πολύ μικρά, με τρόπο, Ναι, από την αρχή. Και κύριε Αντίπα, πολύ φοβάμαι ότι αυτοί που περιγράψατε, οι θαμώνες του πεδίου του Άρεως, δεν θα έρθουν ποτέ να σας καταγγείλουν, γιατί ξέρουν πολύ καλά τι κάνουν. Ξέρουν ότι κάνουν κάτι απολύτως ανήθικο, δεν θα πω παράνομο, είναι απολύτως ανήθικο και απάνθρωπο και δεν έχουν κανένα λόγο να το καταγγείλουν και κανένα λόγο να απόσχουν από αυτό, παρά μόνο αν υπάρξει δυναμική πάταξη. Θα πω αυτή τη λέξη σε όποιον αρέσει. Σε εμάς έρχονται μόνο τα θύματά τους. Ναι. Δηλαδή, στους ξενώνες που έχουμε τα παιδιά αυτά, κάποια από τα παιδιά αυτά, τα οποία ευτυχώς τα συνέλαβε η αστυνομία, μας τα παρέπεμψε το Εθνικό Κέντρο Κοινωνικής Αλληλεγγύης, γιατί με απόφαση εισαγγελέα ανηλίκων τα παιδιά αυτά πρέπει να προστατευτούν. Υπάρχει παιδί αυτή τη στιγμή, το οποίο πέρασε στην Ελλάδα πριν 1,5 χρόνο, είναι 14 ετών και είναι οροθετικό στον ιό του HIV. Και πόσα πολύ φοβάμαι μπορεί να έχουν βρεθεί και νεκρά, έτσι. Γιατί από αυτές τις ιστορίες δεν ξεφεύγεις εύκολα. Καθόλου εύκολα. Πείτε μου, ποια μπορεί να είναι το μέλλον ενός τέτοιου παιδιού. Δηλαδή, αφού ναι. κατά το δυνατόν η αθή, λοιπόν, η ψυχή του, υπάρχουν πολλές περιπτώσεις. Τα παιδιά αυτά είτε στο δρόμο τα έχουν εξαπατήσει γιατί έχουν φύγει από τη χώρα προέλευσής τους προκειμένου να πάνε να βρουν τον μπαμπά ή τη μαμά που έχουν καταφύγει ήδη σε άλλη ευρωπαϊκή ανήλικα τα λεγόμενα, έτσι, ναι. σε άλλη ευρωπαϊκή χώρα. Τότε είναι πιο εύκολο γιατί τι κάνουμε, βρίσκουμε τον μπαμπά ή τη μαμά, τους κάνουμε τεστ DNA στη χώρα που βρίσκονται. Και να θεωρηθείτε ότι είναι οι γονείς, για να κάνουμε έτσι, ταυτοποίηση για να μην το στείλουμε σε κάποιον άλλο τράπικερ. Κάποια από τα παιδιά που τα έχουν κλέψει ή τα έχουν παραπλανήσει από τη χώρα προέλευσής τους. Οι παιδιά που το έχουν σκάσει από το σπίτι τους, γιατί είναι και αυτή η κατηγορία. Είναι μια μεγάλη κατηγορία παιδιών που παραπλανάνε. Συνεργαζόμαστε με το Διεθνή Οργανισμό Μετανάστευσης, που ανέφερε και πριν ο κύριος Μοσχόφ, και αφού βρει ο Διεθνής Οργανισμός Μετανάστευσης την οικογένεια στη χώρα προέλευσης, γιατί έχει γραφεία σε 158 χώρες στον κόσμο, τότε και πείσει τον Διεθνή Οργανισμό Μετανάστευσης η οικογένεια ότι όντως το παιδί μου το έχει σκάσει, έχει φύγει, το έχουν παραπλανήσει, τότε κάνουμε επαναπατρισμό του παιδιού και πάει και βρίσκει την οικογένειά του. Βέβαια, έχουμε και τις περιπτώσεις παιδιών τα οποία προέρχονται από εμφύλιες σειράξεις, εμπόλεμες καταστάσεις, δεν μπορούμε να βρούμε τους γονείς. Και πού να τα στείλετε πίσω, στον πόλεμο? Σε εκείνη την περίπτωση, τι κάνουμε, ενεργοποιούμε τη Διεθνή Σύμβαση για τα Δικαιώματα του Παιδιού και στην ουσία πιέζουμε το ελληνικό κράτος. Το παιδί αυτό πρέπει να προστατευτεί είτε σε ξενώνες των μη κυβερνητικών οργανώσεων, είτε σε ιδρύματα παιδικής προστασίας. Οπότε παίρνει το καθεστώς του πρόσφυγα, να υποθέσω, έτσι. Ναι, παίρνει ναι. καθεστώς διεθνούς προστασίας το ασυνόδευτο ανήλικο μέχρι την ενηλικίωσή του, όπου φροντίζεις βέβαια. Εκεί πέρα πάλι έχουμε πολύ γενναίο νόμο και ενώ ο εισαγγελέας ανηλίκων μπορεί να ορίσει επίτροπο, στην ουσία δεν βρίσκει επιτρόπους. Και έτσι το παιδί μεγαλώνει με την ανοχή του ελληνικού κράτους, χωρίς να υπάρχει ένας επίτροπος, ο οποίος θα πρέπει να μεριμνά για την εξέλιξή του, για την ανάπτυξή του. Πάει σε κάποιο σχολείο, επιμορφώνεται, τι γίνεται, αυτός ο χρόνος αξιοποιείται. Αλλά στα 18 είναι έξω από την πόρτα. Δεν μπορεί πλέον η μη κυβερνητική οργάνωση ή ο φορέας να συνεχίσει να τα προστατεύει. Και στα 18 μπορεί να μην καθόλου έτοιμα, αν υπολογίσουμε με τα τραυματικό σοκ και όλα αυτά. Θα βάλω κόμμα εκεί. Γιατί μετά τα 18, προκειμένου να μπορέσουν να προστατευτούν, τι κάνουν οι μη κυβερνητικές οργανώσεις? Έχουν προστατευμένα διαμερίσματα. Νοικιάζουμε διαμερίσματα και τα βάζουμε τα παιδιά στα διαμερίσματα. 2 διαμερίσματα. Έχουμε κάνει σύνδεση με το αντιτράφικινγκ, γιατί δεν υπάρχουν δομές και όταν το θύμα χαρακτηριστεί σε πρόγραμμα προστασίας μαρτύρων, όταν καταγγείλει κτλ., πρέπει να προστατευτεί μέχρι να γίνει το δικαστήριο κτλ. 2 διαμερίσματα, τα οποία τα χρηματοδοτούμε από την ιδιωτική πρωτοβουλία, τα έχουμε αφιερώσει στο αντιτράφικινγκ. Γιατί μας παραπέμπουν στην ουσία, τα γνωρίζει μόνο ένας κοινωνικός λειτουργός από την οργάνωση, για να έχουμε. Και βέβαια για να είναι καταφύγιο αυτό το εργαζόμενοι στο αντιτράφικινγκ, όπου
πραγματικά θέλω να πω, αν θεωρούμε ότι υπάρχουν δύο αδιάφθορες κρατικές υπηρεσίες στην αστυνομία, αυτές είναι η δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος και το αντιτράφικ. Και πρέπει να το καταδείξουμε. Μεγάλο ρόλο και στη δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος να παίξουν, γιατί είπαμε ότι πέρα από τον πολύ δύσκολο αυτό φυσικό κόσμο, υπάρχει ο παράλληλος εικονικός ψηφιακός, ο οποίος είναι πολύ δολερός, ενίοτε, γιατί είναι και πολύ καταπληκτικός παράλληλα. Όπου παγιδεύονται και πάλι. Με ενδιαφέρει. Να πει κάτι. Είναι σχετικό. Το θέμα της εκπαίδευσης αφορά και στους συναρμόδιους φορείς. Το 1109 που αναφέρατε πριν έχει εταίρους το ΕΚΑ, τον ΔΟΜ, το γραφείο μας και έχει εκπαιδεύσει 700 αστυνομικούς σε όλα αυτά τα ζητήματα. Οπότε υπάρχει μια χαραμάδα αισιοδοξίας από εκεί που πηγάζει και από την επιμόρφωση, από τα ευρωπαϊκά προγράμματα που θέλουμε να δρομολογήσουμε. Εκεί απαιτείται πολιτική βούληση να προχωρήσουν αυτά τα προγράμματα. Είναι ΕΣΠΑ, είναι ευρωπαϊκά. Μια μεγάλη αισιοδοξία προέρχεται από το χώρο του πολιτισμού, της τέχνης, με όλα αυτά που κάνουν. Και ήθελα να σας ρωτήσω για την εκδήλωση θα πούμε και αυτό. Στο Κακογιάννης πριν από 2 ημέρες. Βεβαίως, ναι. Εκεί ακριβώς είναι ένα καλό παράδειγμα του πώς συνεργάζεται η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Εμείς, ο ΔΟΜ, όλες οι οργανώσεις, είχαμε ένα debate σχετικά με τις βέλτιστες πρακτικές αντιμετώπισης του θέματος. Με τις καλύτερες μεθόδους. Και αυτό έχει σημασία, γιατί υπάρχει μια μεγάλη κουβέντα σε ευρωπαϊκό επίπεδο σε σχέση, ας πούμε, με τις εκδιδόμενες, σε σχέση με τον ρόλο του πελάτη. Ο πελάτης πλέον, εφόσον γνώση του χρησιμοποιεί θύματα, είναι υπόλογος εναντί του νόμου. Έχει ποινική κύρωση. Είπαμε, είναι πολύ ιδιαίτερη ιστορία. Για τα νομικά πρόσωπα, τα οποία. Δηλαδή, είναι ένα σωρό ευκαιρίες που μπορούμε να αξιοποιήσουμε. Μια τεράστια ευκαιρία είναι αυτή με την εκπαίδευση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Έχουμε καλές πρακτικές οργανώσεων οι οποίες συνεργάζονται με το Υπουργείο Παιδείας και μπαίνουν στα σχολεία. Μπορώ να αναφέρω, μια που αναφέρατε και την εκδήλωσή μας, το No Project που κάνει τέτοια. Η Νίτη κάνει αντίστοιχες, το Α21 κάνει αντίστοιχες. Είμαι σίγουρος οι πράξεις, το Χαμόγελο. Πιστοποιημένες οργανώσεις και σε επίπεδο ευρωπαϊκό που ασχολούνται με αυτό. Αλλά ακούω τώρα και για το κοινωνικό σχολείο μια νέα πρωτοβουλία του Υπουργείου Παιδείας, την οποία θέλουμε να πλαισιώσουμε κι εμείς, που έχει να κάνει και με τα ανθρώπινα δικαιώματα και με την ξενοφοβία, τον ρατσισμό, την σεξουαλική διαπαιδαγώγηση, όλα αυτά. Δηλαδή υπάρχει μια κοσμογονία, υπάρχουν πρωτοβουλίες στις οποίες μπορούμε να αλλάξουμε τα πράγματα. Κυρία Ουρμπάνη. Θα ήθελα να πω ειδικά για την εκπαίδευση ότι παίζει ένα πολύ σημαντικό ρόλο. Είχα συναντηθεί με μια ομάδα παιδιών στη Θεσσαλονίκη που ήταν παιδιά του δρόμου. Εγώ τα είδα 4-5 χρόνια μετά. Δηλαδή τα είδα στα 19 τους περίπου και ήταν από τα 12, από τα 13 ήταν στο δρόμο και είχαν περάσει όλα αυτά που συζητήσαμε προηγουμένως. Τα ρώτησα τι τα βοήθησε και γλίτωσαν, ενώ άλλα παιδιά δεν γλίτωσαν. Αφού άκουσα όλες τις ιστορίες τους και μου είπε το καθένα την ιστορία του, κατέληξα σε 2 πράγματα. Το ένα πράγμα που ήταν πολύ σημαντικό είναι να βρουν αγάπη. Αγάπη από τους ανθρώπους που θα τα... Το υπέρδοτο ζητούμενο γενικώς. Και μου τόνισαν, δεν θέλουμε την αγάπη αγκαλιές φιλιά, θέλουμε την αγάπη την έμπρακτη που θα μας στηρίξει. Και απ' την άλλη όρια. Θέλουμε όρια, γιατί εμείς στον δρόμο δεν καταλαβαίνουμε όρια. Δεν ξέρουμε αν θα κοιμηθούμε, αν θα φάμε, τι θα συμβεί αύριο. Όταν μας βάλανε σε ένα δωμάτιο την πρώτη φορά, φεύγαμε από τα παράθυρα, δέρναμε ένα στον άλλο. Όταν όμως μάθαμε να βάζουμε όρια και να έχουμε όρια, αυτό βοήθησε να χτίσουμε εσωτερικά όνειρα. Όχι μόνο όρια, αλλά και όνειρα. Ότι θα κάνω αυτό, μετά θα κάνω εκείνο, μετά θα κάνω το άλλο. Είναι λοιπόν ανάγκη και εμείς σαν εκπαιδευτικοί, γιατί αυτά τα παιδιά τα συνάντησα με τη βοήθεια της φιλολόγου του Διαπολιτισμικού Σχολείου Θεσσαλονίκης. Φιλόλογοι και μαθηματικοί και άλλοι ειδικότητες στο δικό μου το σχολείο, στέλναμε παιδιά από τον Ξενώνα και τους κάνανε ιδιαίτερα μαθήματα ελληνικών ή τα βοηθάγανε στα σχολικά τους μαθήματα αφιλοκερδώς την ώρα που μπορούσαν. Είναι λοιπόν και για τους εκπαιδευτικούς μια ευκαιρία ζωής το να στηρίξουν παιδιά τα οποία έχουν περάσει από τέτοιες καταστάσεις, να μην τα αποβάλουν ακριβώς από το χώρο που μπορεί να τα προστατέψει που είναι το σχολείο. Γιατί θα κάνουν δεύτερη φορά θύματα και. Όχι, δεν υπάρχει λόγος. Είναι έγκλημα να το κάνεις. Πρέπει να προστατευτούν όμως, δηλαδή με κάποιο τρόπο να επιμορφωθούν και εκπαιδευτικοί. Γι' αυτό είναι σημαντικό από το Υπουργείο και από την πολιτεία γενικότερα να μπει κατεύθυνση για αυτά τα παιδιά και για το πώς προετοιμάζουμε τα παιδιά τα δικά μας να μην κινδυνέψουν που είναι, αλλά και τα δικά μας τα παιδιά που έχουν κινδυνέψει και έχουν περάσει από τις καταστάσεις και φτάνουν να είναι μαθητές μας, πάλι να τα προστατεύσουμε. Τώρα με αυτό που είπατε, παρόλο που έχουμε ξεπεράσει ελαφρώς τον χρόνο της συζήτησής μας, δεν μπορώ να μην σας ρωτήσω για τους κινδύνους. Το τράφικινγκ βέβαια αφορά η διακίνηση, η εμπορία των ανθρώπων. Είναι ένα διασυνοριακό έγκλημα κυρίως, αλλά εντός του ελλαδικού χώρου υπάρχει. Και καταρχήν αυξάνεται στις φοιτήτριες. Αυξάνεται στις φοιτήτριες η προώθηση στην πορνεία. Βρίσκουν ευκαιρία και πιάνουν τα παιδιά.
Μας καταγγέλνουν και γυναίκες Ελληνίδες αυτή τη στιγμή πράγματα. Είχαμε και μια περίπτωση πριν από 2 χρόνια που ήταν η γυναίκα Ελληνίδα την οποία είχε προωθήσει ένας άνθρωπος στο Λονδίνο και γύρισε από το Λονδίνο και γινόταν και εδώ και εκεί έγινε δίκη. Εδώ πέρα δικάστηκε τελικά. Η οποία ήταν χαμηλής νοητικής στάθμης και την οποία την είχαν τρομερά ταλαιπωρήσει. Και είναι ένα θαύμα πως μπόρεσε και κατέθεσε σαν θύμα στο δικαστήριο και δικαιώθηκε κιόλας. Λοιπόν, κινδυνεύουμε από την ανέχεια, από την κρίση. Υπάρχουν κάποιες κατηγορίες που είναι πιο στόχο. Ας πούμε, η Ρωμά είναι μια κατηγορία ανθρώπων. Στους Ρωμά δεν υπήρχε πορνεία κάποτε. Δεν υπήρχε. Δηλαδή, δεν μιλώ μόνο για την πορνεία, μιλώ για την καταναγκαστική επαιτία. Σήμερα με την πώληση παιδιών Ρωμά από Ρουμανία, Βουλγαρία κτλ. Έχει σπάσει και αυτός ο ηθικός φραγμός, γιατί οι Έλληνες Ρωμά ήταν καταπληκτικό. Ήταν οι πιο φτωχοί Έλληνες που υπήρχαν και δεν υπήρχε πορνεία. Αλλά έχουν σπάσει αυτά τώρα με την εισρωή μεγάλων αριθμών παιδιών που τα πουλάνε από Ρουμανία, Βουλγαρία και με αυτό που είπατε την επαιτία, αλλά και με την σεξουαλική εκμετάλλευση και με αναγκαστικούς γάμους και με πώληση οργάνων και διάφορα άλλα τέτοια. Έσπασε και εκεί πέρα κάτι το οποίο εμείς το θαυμάζαμε. Δηλαδή τη δεκαετία του 80, του 90 δεν μπορούσες να διανοηθείς Ρωμά πορνεία. Ναι, γιατί έχουν πολύ αυστηρούς οικογενειακούς κώδικες. Το κακό έχει παγκοσμιοποιηθεί σε τόσα επίπεδα, κυρία Ρουμπάνη, το αντιλαμβανόμαστε σε καθημερινή βάση. Κυρία Παρθανάκη. Κάτι που θα ήθελα να προσθέσω είναι ότι όσον αφορά την ενημέρωση των ανθρώπων, των πολιτών γενικότερα, σχετικά με τα θύματα, θα ήθελα να πω αυτό που λέγαμε πριν για τις ενδείξεις. Μέχρι πριν κάποια χρόνια βλέπαμε ότι ένα θύμα εμπορίας ανθρώπων θα ήταν κακοποιημένο σωματικά. Πλέον, επειδή έχει εξυγχρονιστεί το sex trafficking και οι διακινητές βλέπουν τα θύματα σαν εμπορεύματα, μπορεί να μην τις ακουμπάνε καθόλου. Και να φαίνεται μια χαρά μια κοπέλα. Για να μην τραβάει τις υποψίες επίσης. Και ως εμπόρευμα. Και επειδή δεν θα πάει ο πελάτης μαζί με κάτι κατεστραμμένο. Υπάρχει βασανιστήριο το οποίο δεν είναι ορατό στο δωμάτιο. Ακριβώς. Υπάρχει αθέατο βασανιστήριο και ψυχολογικό βασανιστήριο. Εννοείται, ψυχολογικός εκφοβισμός. Γι' αυτό ήθελα να πω ότι μπορεί να βλέπουν μια κοπέλα η οποία είναι μια χαρά εμφανισιακά, εξωτερικά και όμως να είναι θύμα. Άρα είναι πολύ δύσκολο. Είναι δύσκολο, γι' αυτό πρέπει να υπάρχει μια πλέον επαγρύπνηση και αφύπνιση όλων. Και ένας ακόμα παράγον είναι η πολιτική οικονομία του θέματος. Δηλαδή, αν δεν χτυπήσει το κέρδος από αυτή την ιστορία. Δηλαδή, οι περισσότεροι πλέον στο οργανωμένο έγκλημα δεν είναι γκάνγκστερ έτσι όπως τους πιστεύουμε. Είναι άνθρωποι που έχουν λογιστές, δικηγόρους, έχουν δυνατότητες να ξεπλένουν χρήματα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και είναι επίσης μια λεπτομέρεια, μάλλον πολύ σημαντική λεπτομέρεια, την οποία ευρωπαϊκά προσπαθούμε και την έχουμε βάλει στο πλαίσιό μας. Γιατί γίνεται, ας πούμε, το European Business Coalition, μια ευρωπαϊκή πλατφόρμα εταιριών, οι οποίες θα πιστοποιηθούν σε σχέση με το πώς ακριβώς λειτουργούν, σε σχέση με τις αλυσίδες των προμηθευτών, σε σχέση με την εταιρική κοινωνική ευθύνη. Θα έχουν ένα ISO γύρω από αυτό. Αντίστοιχα, έχει μεγάλη σημασία και στο διοκτικό επίπεδο να μπορούμε να χτυπήσουμε. Μιλάτε για το εργασιακό. Τώρα μιλούσα για το εργασιακό, αλλά μιλούσα όπως και για τη σεξουαλική στο βαθμό που υπηρετεί μια πολιτική οικονομία, ένα φαύλο κύκλο, ας πούμε, ξέπλυματος χρήματος. Και στα πολλά τα λεφτά, Άρη, συγγνώμη, Ηρακλή, αξίζει να πούμε βέβαια ότι από όλο αυτό, τη σεξουαλική εκμετάλλευση, το δουλεμπόριο, στην Ελλάδα ζουν πάρα πολλοί Έλληνες. Έχουν ένα επιπλέον εισόδημα, είναι ευυπόλοιπτοι πολίτες στις κοινωνίες τους, κάνουν τις αγαθοεργίες τους, σπουδάζουν τα παιδιά τους. Είναι πραγματικά υπεράνω υποψίες πολίτες. Ακριβώς. Είναι πολύ υποδόριο όλο αυτό, όπως επισημάνατε, και άρα είναι πολύ σημαντικός ο ρόλος μας όλων. Ο δικός σας ακόμη πιο σημαντικός και σας ευχαριστούμε. Πιστεύω ότι οι τηλεθεατές θα ήθελα να σας ευχαριστήσω εκ μέρους τους για αυτό που κάνετε τον καθένα σας ξεχωριστά. Εσάς, κύριε Αναγνωστόπουλε, γιατί μας προσφέρατε αυτή την ταινία που θα δούμε σε πολύ λίγο. Μιλήσατε το λιγότερο, αλλά θα μιλήσετε πάρα πολύ σε λίγο. 2 ώρες δικές σας. Με τη δική σας τη φωνή μπαίνουμε και ακούμε τον πρώτο προβληματισμό από την αφήγησή σας. Είναι και το μόνο μέρος που υπάρχει αφήγηση στο ντοκιμαντέρ. Διάλεξα ένα δύσκολο δρόμο για μένα. Δηλαδή έχω ένα πολύ μικρό μέρος αφήγησης. Και μετά δίνετε το λόγο στους πρωταγωνιστές. Και μετά οι πρωταγωνιστές μιλούν σε όλη τη διάρκεια των 2 ώρων, κάτι το οποίο στο μοντάζ ήταν μια κόλαση. Ναι, τώρα εμείς σας καταλαβαίνουμε που είμαστε της δουλειάς. Για τον κόσμο είναι απλώς κάτι πολύ ενδιαφέρον και νομίζω δυνατό αυτό. Αλλά ήθελα να πω ένα πράγμα και εγώ για τους πελάτες, επειδή οι μαρτυρίες των κοριτσιών στη διάρκεια του ντοκιμαντέρ, όπως θα δείτε,
Το 99% των πελατών δεν ενδιαφέρονται για τα κορίτσια. Δεν ενδιαφέρονται. Το είπα, δεν νομίζω ότι έχουμε πολλές δεν τους ενδιαφέρει, πάνε εκεί για τα 5 λεπτά της ικανοποίησης. Μου είπαν απίστευτα πράγματα τα οποία δεν μπόρεσα να συμπεριλάβω, γιατί δεν υπήρχε περίπτωση να περάσουν από κανένα ραδιοτηλεοπτικό συμβούλιο. Και ήθελα να κάνω μία ακόμα λήψη που δεν μπόρεσα να κάνω τελικά. Να στήσω μία κάμερα, να πάω στο σπίτι ενός πελάτη την ώρα που είναι με την οικογένειά του στο δείπνο τους, με τη σύζυγό του. Και σας το λέω αυτό γιατί είχα μια μαρτυρία από θύμα που μου την περιέγραψε αυτή τη σκηνή όταν ο πελάτης ήταν μαζί της στο κρεβάτι και πήρε τηλέφωνο η γυναίκα του να το ρωτήσει, αγάπη μου, τι θα φας τώρα, πού είσαι, πώς ήταν η μέρα σου σήμερα, πότε έρχεσαι σπίτι, σε περιμένουν για φαγητό με τα παιδιά. Και το τι του απάντησε αυτός, τι της απάντησε αυτός μάλλον. Έχω μια δουλειά. Δεν λέγεται. Δεν λέγεται, εντάξει. Οπότε θα ήθελα να βάλω μια κάμερα στο σπίτι του την ώρα που τρώει με την κόρη του και το γιο του και να το ρωτήσω μπροστά τους. Θα ήθελες η κόρη σου και ο γιος σου να ήταν στη θέση αυτής της κοπέλας που ήσουν εσύ πριν από 2 ώρες?